Πίσω από τις χρυσές πύλες μιας έπαυλης, ένα αγόρι εκατομμυριούχος έκλαιγε σιωπηλά, αόρατο ακόμα και για την οικογένειά του. Όλα άλλαξαν όταν ένα φτωχό κορίτσι χτύπησε την πόρτα ζητώντας μόνο ένα ποτήρι νερό. Εκείνη είδε αυτό που κανείς δεν είχε παρατηρήσει ποτέ, τη λύπη κρυμμένη στα μάτια του. Αν αυτή η όμορφη ιστορία για την ξεπέραση και την αγάπη σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε. Ο ήλιος του Δεκέμβρη έκαιγε τους δρόμους της Κηφισιάς στην Αθήνα, αλλά μέσα στην έπαυλη των Παπαδόπουλων ο κλιματισμός διατηρούσε τα πάντα τέλεια παγωμένα. Οι τοίχοι από μάρμαρο Καράρα αντανακλούσαν το φως που έμπαινε από τα τεράστια θωρακισμένα τζάμια, δημιουργώντας ένα περιβάλλον που έμοιαζε περισσότερο με μουσείο παρά με σπίτι. Στον τρίτο όροφο, σε ένα δωμάτιο μεγαλύτερο από πολλά ολόκληρα σπίτια, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος κρυβόταν πίσω από τις κουρτίνες από ιταλικό μετάξι, παρατηρώντας την κίνηση του δρόμου μέσα από το φημέ τζάμι. Στα 8 του χρόνια, ο Αλέξανδρος είχε όλα όσα θα μπορούσε να επιθυμήσει ένα παιδί από ηλικής απόψεως. Το δωμάτιό του ήταν εξοπλισμένο με τις τελευταίες κυκλοφορίες βιντεοπαιχνιδιών εισαγωγής από την Ιαπωνία, μια τηλεόραση 75 ιντσών, μια βιβλιοθήκη γεμάτη με παιχνίδια που ποτέ δεν είχε αγγίξει και επώνυμα ρούχα που κόστιζαν περισσότερο από τον μηνιαίο μισθό πολλών ελληνικών οικογενειών. Τα γεύματά του ετοιμάζονταν από έναν Γάλλο σεφ που προσλήφθηκε ειδικά για να ικανοποιήσει τον εκλεπτισμένο ουρανίσκο της οικογένειας και είχε μια Αγγλίδα οικονόμο που μιλούσε 4 γλώσσες και είχε εργαστεί για την ευρωπαϊκή βασιλική οικογένεια. Αλλά τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία όταν ο Αλέξανδρος κλειδωνόταν στο μπάνιο από ροζ μάρμαρο του δωματίου του και έκλαιγε. Έκλαιγε μέχρι να μην έχει άλλα δάκρυα, μέχρι να αισθάνεται τα μάτια του να καίγονται, μέχρι η αναπνοή του να γίνει κοφτή και επώδυνη. Ήταν σιωπηλά δάκρυα, ελεγχόμενα, γιατί από μικρός είχε μάθει ότι το να δείχνεις αδυναμία στην οικογένεια Παπαδόπουλου ήταν απαράδεκτο. Ο πατέρας του, ο Δημήτριος Παπαδόπουλος, ιδιοκτήτης μιας από τις μεγαλύτερες κατασκευαστικές εταιρείες της χώρας, έλεγε πάντα ότι οι πραγματικοί άνδρες δεν κλαίνε, ακόμα και όταν αυτός ο άνδρας ήταν ακόμα ένα παιδί χαμένο μέσα στην πολυτέλεια. Ρουτίνα του Αλέξανδρου ήταν μαθηματικά ακριβής. Ξυπνούσε στις 7 το πρωί με την οικονόμο, την κυρία Πετράκη, μια 50χρονη κυρία με βαριά προφορά και μόνιμα σοβαρή έκφραση. Έτρωγε πρωινό μόνος του στο τραπέζι από μαόνι, που χωρούσε 12 άτομα, ενώ οι γονείς του είχαν ήδη φύγει για τις πρωινές τους υποχρεώσεις. Ο Δημήτριος συνήθιζε να φεύγει στις 5:30 το πρωί για επαγγελματικές συναντήσεις και η Ελένη, η μητέρα του, σπάνια εμφανιζόταν πριν τις 10, πάντα με βιασύνη για κάποια φιλανθρωπική συνάντηση ή συνεδρία σε σπα με τις φίλες της από την αθηναϊκή υψηλή κοινωνία. Μετά το πρωινό έρχονταν τα ιδιαίτερα μαθήματα, καθηγητής Αγγλικών στις 9, μαθηματικά στις 10, ελληνικά στις 11, το απόγευμα, κολύμπι στην Ολυμπιακών Διαστάσεων πισίνα στο πίσω μέρος της έπαυλης, τένις στο ιδιωτικό γήπεδο και μαθήματα πιάνου στην κεντρική αίθουσα. Ο Αλέξανδρος εκτελούσε τα πάντα με μηχανική τελειότητα, σαν να ήταν ρομπότ προγραμματισμένο να είναι το ιδανικό παιδί. Οι βαθμοί του ήταν άψογοι, η στάση του άψογη, τα ρούχα του πάντα περιποιημένα, αλλά μέσα του κάτι διαλυόταν λίγο περισσότερο κάθε μέρα. Αυτό που πονούσε περισσότερο ήταν η αδιαφορία. Όταν ο Δημήτριος έφτανε σπίτι, γύρω στις 9 το βράδυ, χαιρετούσε τον γιο του με ένα απόμακρο νεύμα του κεφαλιού και ρωτούσε για τους βαθμούς του στο σχολείο. Η Ελένη, όταν ήταν παρούσα, περιοριζόταν στο να ελέγχει αν ήταν καλοντημένος και αν είχε συμπεριφερθεί κατάλληλα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αγάπη, στοργή, αγκαλιές, προσωπικές συζητήσεις ήταν έννοιες, ξένες σε εκείνο το σπίτι των 20 δωματίων και 8 μπάνιων. Η μοναξιά του, Αλέξανδρου κατοικείτο, μόνο από τους υπηρέτες που κυκλοφορούσαν στην έπαυλη σαν αποτελεσματικές σκιές. Η κυρία Μαρία, η 60χρονη μαγείρισα από την Κρήτη, ήταν ίσως η μόνη που έδειχνε κάποια γνήσια τρυφερότητα, πάντα αφήνοντας ένα ειδικό γλυκό στο δωμάτιο του αγοριού ή ρωτώντας αν του άρεσε το μεσημεριανό. Αλλά ακόμα και εκείνη διατηρούσε μια ευλαβική απόσταση, γνωρίζοντας ότι οι στενές σχέσεις μεταξύ αφεντικών και υπαλλήλων αποθαρρύνονταν από την οικογένεια. Ήταν ένα ιδιαίτερα αποπνικτικό απόγευμα Δεκεμβρίου όταν ο Αλέξανδρος αποφάσισε ότι δεν άντεχε άλλο να μείνει στο δωμάτιό του παρακολουθώντας ιαπωνικά κινούμενα σχέδια με αγγλικούς υπότιτλους.
Κατέβηκε στο ισόγειο και περπάτησε στους διαδρόμους από κρύο μάρμαρο μέχρι να φτάσει στη βιβλιοθήκη, έναν επιβλητικό χώρο με ραφιέρες από ευγενές ξύλο που εκτείνονταν από το δάπεδο ως το ταβάνι. Χιλιάδες βιβλία δεμένα με δέρμα κάλυπταν τα ράφια, αλλά ο Αλέξανδρος ήξερε ότι τα περισσότερα ήταν εκεί μόνο για να εντυπωσιάζουν τους επισκέπτες. Οι γονείς του δεν ήταν αναγνώστες, ήταν άνθρωποι της δράσης, των επιχειρήσεων, των πρακτικών αποτελεσμάτων. Κάθισε σε μία από τις κόκκινες δερμάτινες πολυθρόνες και πήρε ένα βιβλίο τυχαία. Ήταν ένα κλασικό ελληνικό μυθιστόρημα, «Τα ψάθινα καπέλα» της Μαργαρίτας Λιμπεράκη. Άνοιξε την πρώτη σελίδα, αλλά οι λέξεις φαίνονταν να χορεύουν μπροστά στα κουρασμένα μάτια του από το πολύ κλάμα. Έκλεισε το βιβλίο και ακούμπησε το κεφάλι του στην πλάτη της πολυθρόνας, νιώθοντας το βάρος της, μοναξιάς να σφίγγει το μικρό του στήθος. Τότε άκουσε φωνές που έρχονταν από το γραφείο του πατέρα του. Ο Δημήτριος βρισκόταν σε μια βιντεοδιάσκεψη με Ιάπωνες επενδυτές, συζητώντας την κατασκευή ενός νέου επιχειρηματικού συγκροτήματος στη Λεωφόρο Κηφισού. Η φωνή του ήταν σταθερή, αποφασιστική, γεμάτη εξουσία και πάθος για τις επιχειρήσεις. Ο Αλέξανδρος έμεινε για λίγα λεπτά, ακούγοντας εκείνη την συζήτηση, γοητευμένος, βλέποντας τον πατέρα του να δείχνει τόσο συναίσθημα και αφοσίωση σε κάτι. Πότε ήταν η τελευταία φορά που ο Δημήτριος είχε μιλήσει μαζί του με το μισό από εκείνο τον ενθουσιασμό? Σηκώθηκε από την πολυθρόνα και περπάτησε ως το παράθυρο της βιβλιοθήκης, που έβλεπε στους κήπους που φροντίζονταν άψογα από μια ομάδα 6 κυπουρών. Το γκαζόν ήταν τέλεια κουρεμένο, τα λουλούδια τοποθετημένα σε ακριβή γεωμετρικά σχέδια, τα δέντρα κλαδεμένα με καλλιτεχνική τελειότητα. Όλα πολύ όμορφα, πολύ οργανωμένα, πολύ ψυχρά. Ο Αλέξανδρος ακούμπησε το μέτωπό του στο τζάμι και ένιωσε την παγωμένη επιφάνεια κόντρα στο ζεστό αποσυναισθηματικό. Πήρε το δέρμα του. Εκεί έξω, πέρα από τους ψηλούς τοίχους του κτήματος, μπορούσε να δει κομμάτια της πραγματικής ζωής, αυτοκίνητα που περνούσαν στο δρόμο, ανθρώπους που περπατούσαν στα πεζοδρόμια, παιδιά που έπαιζαν στους κήπους των γειτονικών σπιτιών. Έναν κόσμο που φαινόταν τόσο κοντά φυσικά, αλλά απείρως μακριά από τη δική του χρυσή και μοναχική πραγματικότητα. Ο Αλέξανδρος έκλεισε τα μάτια και έκανε μια σιωπηλή ευχή στο σύμπαν, κάτι που ένα παιδί 8 ετών δεν θα έπρεπε να χρειάζεται να ζητήσει. Να τον παρατηρήσει κάποιος, οποιοσδήποτε, πέρα από τους τέλειους βαθμούς και την υποδειγματική συμπεριφορά. Εκείνη τη στιγμή, η κυρία Πετράκη μπήκε στη βιβλιοθήκη με τη χαρακτηριστική όρθια στάση της και τον ενημέρωσε ότι ήταν ώρα για το μάθημα πιάνου. Ο Αλέξανδρος έγνεψε υπάκουα και την ακολούθησε ως την αίθουσα, όπου το πιάνο με ουρά Steinway τον περίμενε σαν ένας μαύρος και σιωπηλός γίγαντας. Κάθισε στο μαξιλαρωτό σκαμνί και άρχισε να παίζει το κομμάτι που εξασκούσε εδώ και εβδομάδες, το «Για την Ελίζα» του Μπετόβεν. Τα μικρά του χέρια κινούνταν πάνω στα πλήκτρα με άψογη τεχνική ακρίβεια, αλλά χωρίς ψυχή, χωρίς πάθος, σαν να ήταν ένας αυτόματος μηχανισμός που αναπαρήγαγε ήχους. Καθώς έπαιζε, δάκρυα άρχισαν να κυλούν σιωπηλά στο πρόσωπό του. Η μουσική έβγαινε τέλεια, αλλά άδεια, ακριβώς όπως αισθανόταν μέσα του. Η κυρία Πετράκη, καθισμένη σε μια καρέκλα κοντά διορθώνοντας ασκήσεις αγγλικών, δεν παρατήρησε ή προσποιήθηκε ότι δεν παρατήρησε τον πόνο του αγοριού. Ο ήχος του πιάνου αντιχούσε στην άδεια αίθουσα, αναμειγνυόμενος με τον μακρινό θόρυβο του κλιματισμού και των δραστηριοτήτων των υπηρετών σε άλλα μέρη της έπαυλης. Όταν τελείωσε το κομμάτι, ο Αλέξανδρος παρέμεινε καθισμένος μπροστά στο πιάνο για μερικές στιγμές, με τα χέρια του ακόμα ακουμπισμένα στα πλήκτρα. Κοίταξε από το παράθυρο της αίθουσας και είδε ότι ο ήλιος ήδη έδιε, βάφοντας τον ουρανό με πορτοκαλί και ροζ αποχρώσεις. Σε λίγες ώρες οι γονείς του θα επέστρεφαν σπίτι, θα δειπνούσαν στη συνηθισμένη σιωπή της επίσημης τραπεζαρίας και εκείνος θα ανέβαινε στο δωμάτιό του για άλλη μια νύχτα, μοναξιάς μεταμφιεσμένη σε πολυτέλεια. Κυρία Πετράκη σηκώθηκε και ανακοίνωσε ότι ήταν ώρα για δείπνο. Ο Αλέξανδρος την ακολούθησε ως την τραπεζαρία, όπου ένα κάθισμα ήταν στρωμένο στην κεφαλή του τεράστιου τραπεζιού. Κάθισε μόνος του και εξυπηρετήθηκε από 2 σερβιτόρους με στολή που εργάζονταν σε ευλαβική σιωπή. Το δείπνο ήταν εκλεπτισμένο, ψητός σολομός με σπαράγγια και ριζότο, με μανιτάρια πορτσίνι, συνοδευόμενο από ένα χυμό σταφυλιού από τη Γαλλία. Έφαγε μηχανικά χωρίς να γεύεται, απλά εκπληρώνοντας άλλο ένα στάδιο της ρουτίνας που όριζε την ύπαρξή του. Μετά το δείπνο,
Ανέβηκε στο δωμάτιό του και ετοιμάστηκε για ύπνο. Η κυρία Πετράκη ήρθε να του ευχηθεί καληνύχτα, έλεγξε αν είχε βουρτσίσει τα δόντια του και αν φορούσε τις κατάλληλες πιτζάμες, μετά έσβησε τα φώτα και έκλεισε την πόρτα. Ο Αλέξανδρος έμεινε μόνος στο σκοτάδι, ξαπλωμένος στο κρεβάτι του king size με σεντόνια από αιγυπτιακό βαμβάκι, ακούγοντας τους πνιχτούς ήχους της έπαυλης που προετοιμαζόταν για τη νύχτα. Κάπου μακριά μπορούσε να ακούσει την τηλεόραση από το δωμάτιο, των γονιών του και σποραδικές συνομιλίες των υπηρετών που αποχαιρετούσαν, ο ένας τον άλλον μετά από άλλη μια μέρα δουλειάς. Γύρισε στο πλάι και αγκάλιασε ένα από τα μαξιλάρια, προσποιούμενος ότι ήταν ένας άνθρωπος που νοιαζόταν για αυτόν. Έκλεισε τα μάτια του με δύναμη, προσπαθώντας να μην σκέφτεται τη μοναξιά που τον κατέτρωγε εσωτερικά, προσπαθώντας να μην αναρωτιέται γιατί αισθανόταν τόσο αόρατος σε ένα σπίτι όπου θεωρητικά ήταν το πιο σημαντικό πρόσωπο. Ο ύπνος άργησε να έρθει, όπως πάντα, και όταν τελικά ήρθε, έφερε μπερδεμένα όνειρα όπου έτρεχε σε ατέλειωτους διαδρόμους ψάχνοντας κάποιον που ποτέ δεν κατάφερνε να βρει. Στην άλλη πλευρά της πόλης, στη συνοικία του Περάματος, στη νότια πλευρά της Αθήνας, η Σοφία Νικολάου ξυπνούσε κάθε μέρα στις 5 το πρωί με τον θόρυβο των πρώτων λεωφορείων που περνούσαν στη λεωφόρο κοντά στην παράγκα όπου ζούσε, με τη μητέρα της την Κατερίνα. Ο ήλιος δεν είχε ακόμα ανατείλει πλήρως, αλλά ήδη μπορούσε να ακούσει τους γείτονες να κινούνται, προετοιμαζόμενοι για άλλη μια μέρα αγώνα, για επιβίωση στην περιφέρεια της Αθήνας. Η μυρωδιά του φιλτραρισμένου καφέ ερχόταν από την μικροσκοπική κουζίνα, αναμειγμένη με το άρωμα του φρέσκου ψωμιού που η μητέρα αγόραζε από το φούρνο της γωνίας όποτε υπήρχαν αρκετά χρήματα. Η Σοφία ήταν 8 ετών, στην ίδια ηλικία με τον Αλέξανδρο, αλλά έμοιαζε να κουβαλά στους ώμους της το βάρος μιας ευθύνης πολύ μεγαλύτερης από την ηλικία της. Τα καστανά της μάτια έλαμπαν με μια ευφυΐα και μια ωριμότητα που τραβούσαν την προσοχή όλων όσοι τη γνώριζαν. Παρά τα απλά ρούχα, πάντα καθαρά αλλά μπαλωμένα σε διάφορα σημεία, διατηρούσε μια αξιοπρεπή στάση και ένα χαμόγελο που μπορούσε να φωτίσει τις πιο σκοτεινές γωνιές της κοινότητας όπου ζούσε. Η παράγκα της οικογένειας Νικολάου είχε 2 μικρά δωμάτια, ένα που χρησίμευε ταυτόχρονα ως σαλόνι, κουζίνα και χώρος ύπνου για την Κατερίνα και μια γωνιά στο βάθος που η Σοφία αποκαλούσε «το δωμάτιό μου», παρόλο που ήταν απλώς ένας χώρος οριοθετημένος από μια κουρτίνα από χρωματιστό πλαστικό. Δεν υπήρχε πραγματικό πάτωμα, μόνο χώμα καλυμμένο με κομμάτια λινοτάπητα που η Κατερίνα είχε καταφέρει να αποκτήσει από ένα έργο όπου εργαζόταν ως καθαρίστρια. Η τείχη ήταν από κόντρα πλακέ και μεταλλικά φύλλα και όταν έβρεχε δυνατά, μερικές σταγόνες έπεφταν σε κουβάδες που είχαν τοποθετηθεί στρατηγικά σε όλο το σπίτι. Αλλά για τη Σοφία αυτό το μέρος ήταν ολόκληρος ο κόσμος. Εκεί ήταν η μητέρα της, το πιο σημαντικό πρόσωπο της ζωής της, η γυναίκα που εργαζόταν 16 ώρες την ημέρα για να εξασφαλίσει ότι η κόρη της θα είχε φαγητό, καθαρά ρούχα και θα μπορούσε να φοιτήσει στο δημόσιο σχολείο της γειτονιάς. Η Κατερίνα στα 32 της έμοιαζε να είναι 45. Τα χέρια της ήταν ροζιασμένα από το τρίψιμο πατωμάτων και το πλύσιμο ρούχων, το πρόσωπό της σημαδεμένο από την κούραση και τη συνεχή ανησυχία, αλλά τα μάτια της ήταν πάντα γλυκά όταν κοιτούσε τη Σοφία, πάντα γεμάτα ελπίδα και άνεφόρον αγάπη. Εκείνο το ιδιαίτερα ζεστό και αποπνικτικό πρωινό του Δεκεμβρίου, η Κατερίνα έφυγε νωρίς για να εργαστεί στο σπίτι μιας πλούσιας οικογένειας στο Κολονάκι. Ήταν η τρίτη δουλειά της για την εβδομάδα. Δευτέρα και Τρίτη καθάριζε ένα γραφείο στο κέντρο της πόλης, Τετάρτη και Πέμπτη δούλευε ως οικιακή βοηθός σε 2 διαφορετικά σπίτια και από Παρασκευή μέχρι Κυριακή έκανε έξτρα καθαρισμούς όπου μπορούσε. Άφησε τη Σοφία με τη γειτόνισσα, την κυρία Γιάννα, μια 70χρονη κυρία που φρόντιζε τα παιδιά της κοινότητας όταν οι μητέρες έπρεπε να εργαστούν. Σοφία πέρασε το πρωί βοηθώντας την κυρία Γιάννα να φτιάξει μεζεδάκια για πώληση στο παζάρι που γινόταν τα Σάββατα στο κοινοτικό κέντρο. Τα μικρά της χέρια έπλαθαν τυροπιτάκια και λουκουμάδες με εντυπωσιακή επιδεξιότητα για την ηλικία της. Καθώς δούλευε, συζητούσε ζωηρά με τη γειτόνισσα για τα όνειρα και τα σχέδιά της για το μέλλον. Ήθελε να γίνει δασκάλα, έλεγε, για να βοηθήσει άλλα παιδιά να μάθουν να διαβάζουν και να γράφουν. Ή ίσως γιατρός για να φροντίζει τους αρρώστους της κοινότητας. Ή δικηγόρος για να υπερασπίζεται τα δικαιώματα των φτωχών όπως η μητέρα της.
Κυρία Γιάννα χαμογελούσε, ακούγοντας εκείνα τα μεγαλεπίβολα όνειρα να βγαίνουνε από το στόμα ενός τόσο μικρού κοριτσιού, αλλά ταυτόχρονα συγκινήτο με την αποφασιστικότητα και την ελπίδα που έδειχνε η Σοφία. «Θα πας μακριά, παιδί μου», έλεγε πάντα. «Ο Θεός σου έδωσε καλό μυαλό και με μόρφωση. Δεν υπάρχει όνειρο που να μην μπορεί να πραγματοποιηθεί». Αυτά τα λόγια ήταν σαν σπόροι φυτεμένοι στην καρδιά της Σοφίας, τρέφοντας την επιθυμία της να μεγαλώσει και να πετύχει στη ζωή παρά όλες τις δυσκολίες. Το απόγευμα, όταν ο ήλιος ήταν πιο δυνατός, η Σοφία αποχαιρέτησε την κυρία Γιάννα και βγήκε να περπατήσει στη γειτονιά. Της άρεσε να παρατηρεί τους ανθρώπους, να χαιρετά τους γείτονες, να παίζει με άλλα παιδιά που συναντούσε στο δρόμο. Δεν είχε ακριβά ή ηλεκτρονικά παιχνίδια, αλλά η φαντασία της ήταν γόνιμη και μπορούσε να μετατρέψει οποιοδήποτε αντικείμενο σε πηγή διασκέδασης. Ένα κομμάτι ξύλο γινόταν αυτοκινητάκι, χρωματιστά πετραδάκια μετατρέπονταν σε κομμάτια ενός παιχνιδιού που η ίδια είχε εφεύρει και τα σχέδια που έκανε με δανεικές ξυλομπογιές ήταν πραγματικά έργα τέχνης στα παιδικά της μάτια. Εκείνο το συγκεκριμένο απόγευμα η Σοφία ένιωσε έντονη δίψα. Η ζέστη ήταν αφόρητη και η μόνη βρύση της κοινότητας που λειτουργούσε είχε χαλάσει την προηγούμενη μέρα. Μερικοί γείτονες είχαν οργανωθεί για να αγοράσουν εμφιαλωμένο νερό, αλλά η οικογένεια Νικολάου δεν είχε επιπλέον χρήματα γι' αυτό. Η Κατερίνα είχε αφήσει μόνο λίγα κέρματα στη Σοφία για να αγοράσει ψωμί στο τέλος της ημέρας και το κορίτσι ήξερε ότι δεν μπορούσε να ξοδέψει αυτά τα χρήματα για κάτι άλλο. Αποφάσισε τότε να κάνει κάτι που σπάνια έκανε, να βγει από τα γνωστά όρια της γειτονιάς της και να αναζητήσει βοήθεια σε άλλα μέρη. Περπάτησε στην κεντρική λεωφόρο, ξυπόλυτη επειδή τα μοναδικά της παπούτσια φυλάσσονταν για χρήση στο σχολείο και τις Κυριακές, όταν πήγαινε στην εκκλησία με τη μητέρα της. Η άσφαλτος έκαιγε τα πόδια της, αλλά είχε συνηθίσει σε αυτούς τους μικρούς πόνους που αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητας όσων γεννιούνται φτωχοί στην Ελλάδα. Πέρασε από διάφορα σπίτια, κάποια απλά όπως το δικό της, αλλά λίγο καλύτερα, με σιδερένιες πόρτες και μικρούς κήπους. Σε όλα όπου σταμάτησε, προσφέρθηκε να βοηθήσει σε κάποια οικιακή εργασία με αντάλλαγμα ένα ποτήρι νερό. Η ευγένεια και η καλοσύνη της εντυπωσίαζαν τους ανθρώπους, αλλά οι περισσότεροι δεν χρειάζονταν βοήθεια ή δεν είχαν χρόνο να μιλήσουν με ένα άγνωστο παιδί. Συνέχισε να περπατά, παρακινούμενη από τη δίψα και την περιέργεια να γνωρίσει διαφορετικά μέρη. Ήταν τότε που έφτασε σε μια περιοχή που ποτέ δεν είχε επισκεφθεί, την Κηφισιά. Τα σπίτια εκεί ήταν τεράστια, με κήπους που έμοιαζαν με πάρκα, εισαγόμενα αυτοκίνητα στα γκαράζ και ψηλούς τοίχους που έκρυβαν ολόκληρους κόσμους πίσω τους. Η Σοφία περπατούσε αργά, παρατηρώντας τα πάντα με γουρλωμένα μάτια. Ποτέ δεν είχε δει τόσο πλούτο μαζεμένο σε ένα μέρος. Σταμάτησε μπροστά από μια ιδιαίτερα επιβλητική έπαυλη. Η τύχη ήταν από ανοιχτόχρωμη πέτρα, με λεπτομέρειες από σφυρίλατο σίδερο που σχημάτιζαν καλλιτεχνικά σχέδια. Από την μισάνοιχτη πύλη μπορούσε να δει κομμάτια ενός κήπου που φαινόταν να έχει βγει από περιοδικό διακόσμησης. Υπήρχε ένα συντριβάνι στη μέση του γκαζόν, με κρυστάλλινο νερό να τρέχει σε καταράκτη και η Σοφία ένιωσε τη δίψα της να εντείνεται, βλέποντας τόσο καθαρό και δροσερό νερό να σπαταλιέται μόνο για διακόσμηση. Πλησίασε το θυροτηλέφωνο με ντροπαλότητα. Τα ιδρωμένα της χέρια έτρεμαν λίγο όταν πάτησε το κουμπί. «Μια αντρική φωνή, σοβαρή και ανυπόμονη», απάντησε από την άλλη πλευρά. Η Σοφία εξήγησε ευγενικά ότι διψούσε και ρώτησε αν θα μπορούσε να έχει λίγο νερό. Η απάντηση ήταν ξερή. «Δεν δίνουμε ελεημοσύνη. Απευθυνθείτε στους αρμόδιους φορείς». Και το θυροτηλέφωνο έκλεισε με ένα οριστικό κλικ. Η Σοφία δεν στενοχωρήθηκε. Ήταν συνηθισμένη στις απορρίψεις και ήξερε ότι δεν μπορούσαν ή δεν ήθελαν όλοι να βοηθήσουν. Συνέχισε να περπατά στο δρόμο, παρατηρώντας άλλες εξίσου εντυπωσιακές επαύλεις. Σταμάτησε μπροστά από μερικές, αλλά ούτε καν μπήκε στον κόπο να χτυπήσει το κουδούνι, αντιλαμβανόμενη από τις κλειστές πύλες και την επίσημη ατμόσφαιρα ότι δεν θα γινόταν δεκτή. Ήταν όταν έφτασε μπροστά από την έπαυλη των Παπαδόπουλων. Κάτι σε εκείνο το σπίτι τράβηξε την προσοχή της με διαφορετικό τρόπο. Ίσως ήταν το γεγονός ότι υπήρχε ένα ανοιχτό παράθυρο στον τρίτο όροφο, ή ίσως ήταν απλά παιδική διαίσθηση, αλλά η Σοφία ένιωσε ότι εκεί θα μπορούσε να βρει μια διαφορετική απάντηση. Πλησίασε την περίτεχνη σιδερένια πύλη
και χτύπησε το κουδούνι μία φορά, μετά περίμενε υπομονετικά. Κανείς δεν απάντησε τα πρώτα λεπτά. Ήταν έτοιμη να παραιτηθεί και να συνεχίσει την πορεία της όταν άκουσε βιαστικά βήματα να έρχονται από το εσωτερικό του κτήματος. Ήταν ελαφρά βήματα παιδικά που κατέβαιναν γρήγορα τις σκάλες. Η Σοφία συνοφριώθηκε περίεργη. Ποιο παιδί να ήταν αυτό και γιατί έτρεχε με αυτόν τον τρόπο. Η πύλη άνοιξε αργά και βρέθηκε πρόσωπο με πρόσωπο με ένα αγόρι της ηλικίας της. Έμεινε αμέσως εντυπωσιασμένη με τα ρούχα του. Μια μπλούζα πόλο ακριβής μάρκας, βερμούδα από ραφτάδικο και εισαγόμενα αθλητικά παπούτσια, που κόστιζαν περισσότερα από όσα κέρδιζε η μητέρα της σε 2 μήνες. Αλλά αυτό που τράβηξε περισσότερο την προσοχή της ήτανε τα μάτια του αγοριού. Ήταν κόκκινα και πρισμένα, σαν να είχε κλάψει πολύ πρόσφατα. Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη Σοφία με περιέργεια και έκπληξη. Ποτέ δεν είχε δει ένα παιδί τόσο διαφορετικό από τον κόσμο του. Τα ξυπόλυτα πόδια, το απλό αλλά καθαρό ρούχο, τα μαλλιά δεμένα με ένα κοινό λαστιχάκι, τα λαμπερά μάτια παρά την προφανή φτώχεια. Αλλά υπήρχε κάτι στη στάση της, στον τρόπο που τον χαιρέτησε ευγενικά, που τράβηξε αμέσως την προσοχή του. «Συγγνώμη που σας ενοχλώ», είπε η Σοφία με μια γλυκιά αλλά σταθερή φωνή. «Περνούσα και διψούσα πολύ. Θα μπορούσατε να μου δώσετε λίγο νερό, παρακαλώ? Μπορώ να βοηθήσω σε κάτι ως αντάλλαγμα, αν θέλετε. Ξέρω να σκουπίζω, να οργανώνω, να πλένω πιάτα». Ο Αλέξανδρος έμεινε μερικά δευτερόλεπτα χωρίς να ξέρει τι να απαντήσει. Κανείς ποτέ δεν του είχε ζητήσει βοήθεια πριν. Ήταν πάντα αυτός που λάμβανε πράγματα. Ποτέ αυτός που έδινε. Και υπήρχε κάτι στην απλότητα εκείνου του αιτήματος που τον άγγιξε βαθιά. Έγνεψε καταφατικά και έκανε μια χειρονομία για να της υποδείξει να μπει. Η Σοφία δίστασε για μια στιγμή. Ο κήπος που ανοιγόταν μπροστά της ήταν ομορφότερος και πιο καλά διατηρημένος από οποιοδήποτε πάρκο είχε επισκεφθεί. Το γκαζόν έμοιαζε με τέλειο πράσινο χαλί. Τα λουλούδια ήταν τοποθετημένα σε χρωματιστά μοτίβα που σχημάτιζαν γεωμετρικά σχέδια και στο βάθος μπορούσε να δει ένα σπίτι που έμοιαζε περισσότερο με παλάτι από ταινία. Ένιωσε μικρή και εκτός τόπου, αλλά η δίψα μίλησε δυνατότερα από την τροπαλότητα. Ακολούθησε τον Αλέξανδρο από ένα μονοπάτι από πορτογαλικές πέτρες που οδηγούσε σε έναν χώρο, αναψυχή στο πίσω μέρος του σπιτιού. Υπήρχε μια τεράστια πισίνα, μεγαλύτερη από ολόκληρο το σπίτι της, με γαλάζιο κρυστάλλινο νερό που αντανακλούσε τον απογευματινό ήλιο. Δίπλα στην πισίνα, ένα τραπέζι κήπου με μαξιλαρωτές καρέκλες και μια ομπρέλα που παρήχε ελκυστική σκιά. Ο Αλέξανδρος υπέδειξε μία από τις καρέκλες και εξαφανίστηκε από μια πλαϊνή πόρτα του σπιτιού. Η Σοφία κάθισε στην άκρη της καρέκλας, φοβούμενη μην λερώσει το ανοιχτόχρωμο ύφασμα με τα απλά της ρούχα. Κοίταξε γύρω της με θαυμασμό. Υπήρχαν τόσα πολλά όμορφα πράγματα που δεν ήξερε πού να επικεντρώσει το βλέμμα της. Το σπίτι ήταν ακόμα μεγαλύτερο από ό,τι φανταζόταν, με τεράστια παράθυρα που επέτρεπαν να φαίνονται κομμάτια πολυτελών χώρων στο εσωτερικό. Όλα εκεί ανέπνεαν πλούτο και άνεση, έναν κόσμο εντελώς διαφορετικό από οτιδήποτε γνώριζε. Ο Αλέξανδρος επέστρεψε μερικά λεπτά αργότερα κρατώντας έναν ασημένιο δίσκο με ένα κρυστάλλινο ποτήρι γεμάτο με παγωμένο νερό και ένα πιάτο με εισαγόμενα μπισκότα. Τοποθέτησε τα πάντα στο τραπέζι με προσοχή και κάθισε στην καρέκλα δίπλα της. Η Σοφία ευχαρίστησε με ειλικρίνεια και ήπιε το νερό αργά, απολαμβάνοντας κάθε γουλιά σαν να ήταν το πιο πολύτιμο των υγρών. Ήταν τότε που παρατήρησε ξανά τα κόκκινα μάτια του αγοριού. Υπήρχε μια βαθιά θλίψη σε εκείνο το βλέμμα, που αντιπαρατίθετο εντελώς με όλη την πολυτέλεια που τον περιέβαλε. Η Σοφία, με τη φυσική της ευαισθησία να αντιλαμβάνεται τα συναισθήματα των ανθρώπων, ένιωσε ότι κάτι ήταν λάθος εκεί. Αυτό το πλούσιο αγόρι, περιτριγυρισμένο από όλα όσα μπορούσαν να αγοράσουν τα χρήματα, φαινόταν τόσο μοναχικό όσο εκείνη ένιωθε μερικές φορές όταν η μητέρα της εργαζόταν ως αργά και έμενε μόνη στην παράγκα. «Φαίνεσαι λυπημένος», είπε με απλότητα, χωρίς κακία ή αδιάκριτη περιέργεια, απλώς με την ειλικρίνεια κάποιου που νοιάζεται πραγματικά για τον πλησίον. «Συνέβη κάτι άσχημο?» Ο Αλέξανδρος εξεπλάγει με την ερώτηση. Κανείς ποτέ δεν τον είχε ρωτήσει για τα συναισθήματά του. Η κυρία Πετράκη ανησυχούσε για τις σχολικές του εργασίες. Οι υπηρέτες βεβαιώνονταν ότι ήταν καλοντημένος και καλοταϊσμένος. Οι γονείς του έλεγχαν τη συμπεριφορά και τους βαθμούς του. Αλλά κανένας, απολύτως κανένας, δεν είχε παρατηρήσει ότι υπέφερε εσωτερικά. Χαμήλωσε τα μάτια και έμεινε μερικά δευτερόλεπτα σιωπηλός,
χωρίς να ξέρει πώς να απαντήσει. Πώς να εξηγήσει σε ένα φτωχό κορίτσι ότι εκείνος έχοντας τα πάντα ένιωθε άδειος. Πώς να μιλήσει για μοναξιά σε κάποιον που πιθανότατα γνώριζε πολύ πιο συγκεκριμένες και επίγουσες ανάγκες. Αλλά υπήρχε κάτι στα μάτια της Σοφίας, μια γνήσια ζεστασιά που τον ενθάρρυνε να ανοιχτεί για πρώτη φορά στη ζωή του. «Νιώθω μοναξιά», ομολόγησε χαμηλόφωνα, σαν να μοιραζόταν το μεγαλύτερο μυστικό του κόσμου. «Οι γονείς μου δουλεύουν πολύ και σχεδόν δεν μένουν στο σπίτι. Όταν είναι εδώ φαίνεται να μην με βλέπουν πραγματικά. Είναι σαν να είμαι αόρατος, καταλαβαίνεις, σαν να έχω σημασία μόνο όταν παίρνω καλούς βαθμούς ή συμπεριφέρομαι σωστά». Σοφία άκουσε κάθε λέξη με απόλυτη προσοχή. Δεν διέκοψε, δεν έκρινε. Δεν προσπάθησε να ελαχιστοποιήσει τον πόνο του. Απλά άκουσε με ανοιχτή καρδιά και τη φυσική κατανόηση κάποιου που επίσης γνώριζε, με διαφορετικό τρόπο, το βάρος της μοναξιάς. Όταν ο Αλέξανδρος τελείωσε, εκείνη παρέμεινε για μερικά λεπτά σε ευλαβική σιωπή, επεξεργαζόμενη αυτά που είχε ακούσει. Έπειτα, με μια λεπτή κίνηση, έβγαλε από την τσέπη της βερμούδας της ένα μικρό χαρτί διπλωμένο πολλές φορές. Ήταν ένα απλό σχέδιο, φτιαγμένο με ξυλομπογιές. Ένα μικρό σπίτι με δύο φιγούρες που κρατιόνταν χέρι-χέρι μπροστά, περιτριγυρισμένες από λουλούδια και έναν χαμογελαστό ήλιο. Το χαρτί ήταν λίγο τσαλακωμένο και τα χρώματα λίγο ξεθοριασμένα, αλλά η εικόνα ακτινοβολούσε χαρά και ελπίδα. «Ζωγραφίζω αυτό πάντα όταν νιώθω λυπημένη», εξήγησε δίνοντας το χαρτί στον Αλέξανδρο. «Είναι η μαμά μου και εγώ στο σπίτι μας. Όταν κοιτάζω αυτό το σχέδιο, θυμάμαι ότι δεν έχει σημασία αν το σπίτι μας είναι μικρό ή αν δεν έχουμε πολλά χρήματα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι έχουμε η μία την άλλη. Ίσως λειτουργήσει και για σένα. Ίσως απλά χρειάζεται να θυμάσαι ότι πάντα υπάρχει κάποιος που νοιάζεται, ακόμα και όταν φαίνεται ότι δεν υπάρχει». Ο Αλέξανδρος πήρε το σχέδιο με προσοχή, σαν να ήταν φτιαγμένο από το πιο ευαίσθητο υλικό στον κόσμο. Κοίταξε εκείνη την απλή αναπαράσταση αγάπης και οικογένειας και για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες ένιωσε ένα γνήσιο χαμόγελο να σχηματίζεται στα χείλη του. Δεν ήταν ένα επιτηδευμένο χαμόγελο για να ευχαριστήσει ενήλικες ή για να φαίνεται καλά σε φωτογραφίες. Ήταν ένα πραγματικό χαμόγελο που γεννήθηκε από τα βάθη της καρδιάς του και φώτισε ολόκληρο το πρόσωπό του. Και η Σοφία, βλέποντας εκείνη την μεταμόρφωση, χαμογέλασε επίσης. Εκείνη τη στιγμή, κάτω από τη σκιά της ακριβής ομπρέλας, δύο παιδιά από εντελώς διαφορετικούς κόσμους ανακάλυψαν ότι ο πόνος της μοναξιάς δεν γνωρίζει κοινωνική τάξη και ότι η θεραπεία για αυτόν τον πόνο μπορεί να έρθει από τα πιο απρόσμενα μέρη. Ο Δημήτριος Παπαδόπουλος έφτασε στο σπίτι εκείνο το απόγευμα νωρίτερα από το συνηθισμένο. Μια σημαντική συνάντηση είχε ακυρωθεί την τελευταία στιγμή και αποφάσισε να εκμεταλλευτεί τον ελεύθερο χρόνο για να επανεξετάσει κάποια συμβόλαια στην άνεση του προσωπικού του γραφείου. Ανέβηκε κατευθείαν στον δεύτερο όροφο, όπου βρισκόταν το προσωπικό του καταφύγιο, μια ευρύχωρη αίθουσα με βιβλιοθήκες από μαόνι, γεμάτες βιβλία διοίκησης και οικονομικών, ένα επιβλητικό γραφείο, διευθυντή και μια πολυθρόνα από γνήσιο ιταλικό δέρμα, όπου συνήθιζε να καταφεύγει από τον κόσμο. Ήταν συγκεντρωμένος, αναλύοντας τις ρήτρες ενός συμβολέου για την κατασκευή ενός εμπορικού κέντρου, όταν ένας ασυνήθιστος ήχος τράβηξε την προσοχή του. Ήταν ένα γέλιο. Ένα παιδικό γνήσιο αυθόρμητο γέλιο γεμάτο χαρά. Ο Δημήτριος συνοφριώθηκε, μπερδεμένος. Δεν είχε ακούσει τον γιο του να γελάει με αυτόν τον τρόπο εδώ και μήνες, ίσως και χρόνια. Σηκώθηκε από την καρέκλα και περπάτησε ως το παράθυρο που έβλεπε στους κήπους στο πίσω μέρος του κτήματος. Αυτό που είδε τον άφησε εντελώς έκπληκτο. Ο Αλέξανδρος καθόταν στον γκαζόν, δίπλα στην πισίνα, συζητώντας ζωηρά με ένα κορίτσι που προφανώς δεν ανήκε στον κοινωνικό του κύκλο. Το παιδί ήταν ξυπόλυτο, τα ρούχα του απλά και μπαλωμένα και τα μαλλιά του δεμένα με ένα κοινό λαστιχάκι φαρμακείου. Αλλά αυτό που εντυπωσίαζε περισσότερο τον Δημήτριο ήταν η έκφραση του γιού του. Ο Αλέξανδρος ακτινοβολούσε με τα μάτια να λάμπουν με τρόπο που δεν είχε δει εδώ και πολύ καιρό. Οι δύο τους έπαιζαν με κλαδάκια και πετραδάκια, δημιουργώντας κάποιο είδος φανταστικού παιχνιδιού στο τέλεια κουρεμένο γκαζόν. Η Σοφία εξηγούσε τους κανόνες με ζωηρές χειρονομίες και ο Αλέξανδρος την άκουγε με απόλυτη προσοχή, συμμετέχοντας με ενθουσιασμό σε κάθε στάδιο του παιχνιδιού. Ήταν σαν ένα διαφορετικό παιδί να είχε πάρει τη θέση του μελαγχολικού και απόμακρου αγοριού που ο Δημήτριος γνώριζε.
Δημήτριος παρέμεινε στο παράθυρο για αρκετά λεπτά, παρατηρώντας την αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο παιδιών. Είδε όταν η Σοφία δίδαξε στον Αλέξανδρο πώς να φτιάχνει βραχιόλια με πλεγμένο γρασίδι, μια ικανότητα που είχε μάθει από τα άλλα παιδιά της γειτονιάς. Είδε όταν ο Αλέξανδρος της έδειξε τα διαφορετικά λουλούδια του κήπου, εξηγώντας τα ονόματα που είχε αποστηθήσει κατά τη διάρκεια των μαθημάτων βοτανικής. Είδε όταν οι δύο τους έτρεξαν στον γκαζόν κυνηγώντας πεταλούδες, τα γέλια τους να αντιχούν στον απογευματινό αέρα. Αλλά αυτό που τον εντυπωσίασε περισσότερο ήταν η φυσικότητα με την οποία αλληλεπιδρούσαν. Δεν υπήρχε ιεραρχία, δεν υπήρχε τυπικότητα, δεν υπήρχε η ένταση που πάντα υπήρχε όταν ο Αλέξανδρος βρισκόταν παρουσία ενηλίκων. Ήταν απλώς δύο παιδιά που ήταν παιδιά, μοιραζόμενα την αγνότητα της αληθινής φιλίας. Ο Δημήτριος συνειδητοποίησε ότι ποτέ δεν είχε δει τον γιο του να αλληλεπιδρά με αυτόν τον τρόπο με κανέναν, ούτε καν με τα παιδιά των φίλων της οικογένειας που περιστασιακά επισκέπτονταν την έπαυλη. Όταν ο ήλιος άρχισε να δύει, ο Δημήτριος είδε τη Σοφία να σηκώνεται και να κάνει νόημα για να αποχαιρετήσει. Ο Αλέξανδρος κράτησε το χέρι της, προφανώς μη θέλοντας να φύγει. Μίλησαν για μερικά λεπτά και ο Δημήτριος μπορούσε να καταλάβει από τη γλώσσα του σώματος ότι κανόνιζαν να συναντηθούν ξανά. Τελικά η Σοφία χαιρέτησε τον Αλέξανδρο και περπάτησε προς την πύλη, τα ξυπόλυτα πόδια της, πατώντας απαλά στις πέτρες του μονοπατιού. Ο Δημήτριος κατέβηκε γρήγορα τις σκάλες, διέσχισε την είσοδο και πρόλαβε τη Σοφία πριν φτάσει στην πύλη. Το κορίτσι τρόμαξε λίγο βλέποντας εκείνον τον ψηλό και επιβλητικό άνδρα, ντυμένο με ακριβό κοστούμι και σοβαρή έκφραση, αλλά διατήρησε την ευγενική και σεβάσμια στάση του. «Καλό απόγευμα, κύριε», χαιρέτησε με μια μικρή υπόκλιση. «Ευχαριστώ που με αφήσατε να παίξω με τον Αλέξανδρο». «Είναι πολύ ευγενικός». Ο Δημήτριος έμεινε μερικά δευτερόλεπτα χωρίς να ξέρει τι να πει. Ήταν συνηθισμένος να συναλλάσσεται με επιχειρηματίες, επενδυτές, πολιτικούς, ανθρώπους που μιλούσαν τη γλώσσα των επιχειρήσεων και της εξουσίας. Αλλά εκείνο το μικρό κορίτσι, με την γνήσια απλότητα και τη φυσική της ευγένεια, τον αφόπλιζε εντελώς. «Πώς σε λένε?» ρώτησε, προσπαθώντας να μαλακώσει τον τόνο της φωνής που συνήθιζε να χρησιμοποιεί σε επαγγελματικές συναντήσεις. «Σοφία Νικολάου, κύριε. Μένω στο πέραμα με τη μητέρα μου, την Κατερίνα. Είστε ο κύριος Δημήτριος, σωστά. Ο Αλέξανδρος μου είπε ότι χτίζετε σπίτια και μεγάλα κτίρια». Ο Δημήτριος έγνεψε καταφατικά, εντυπωσιασμένος με την άρθρωση του κοριτσιού και με το γεγονός ότι ήδη γνώριζε το όνομα και το επάγγελμά του. «Και τι έκανες στον γιο μου? Έχουν μήνες να τον δω να χαμογελάει έτσι». Η Σοφία έγειρε το κεφάλι της στο πλάι σκεπτική. «Απλά τον άκουσα, κύριε. Νομίζω ότι χρειαζόταν κάποιον που να προσέχει αυτό που ένιωθε, όχι μόνο αυτό που έκανε. Μερικές φορές απλά χρειαζόμαστε παρέα, έτσι δεν είναι? Κάποιον που να μας αγαπάει όπως είμαστε». Αυτά τα απλά λόγια χτύπησαν τον Δημήτριο σαν γροθιά στο στομάχι. Ένα 8χρονο παιδί από την περιφέρεια μόλις είχε συνοψίσει σε 2 προτάσεις κάτι που εκείνος, με όλη την πανεπιστημιακή του μόρφωση και την εμπειρία ζωής, δεν είχε κατανοήσει ποτέ για τον ίδιο του τον γιο. Ο Αλέξανδρος δεν χρειαζόταν περισσότερα παιχνίδια, περισσότερα ιδιαίτερα μαθήματα ή περισσότερα ακαδημαϊκά επιτεύγματα. Χρειαζόταν γνήσια προσοχή, στοργή, κάποιον που να ενδιαφέρεται για τα συναισθήματά του. «Μπορείς να έρθεις ξανά αύριο?» ρώτησε ο Δημήτριος παρορμητικά, εκπλήσοντας τον εαυτό του. Ο Αλέξανδρος φάνηκε πολύ χαρούμενος σήμερα. Τα μάτια της Σοφίας φωτίστηκαν. «Μπορώ, κύριε. Η μητέρα μου επιστρέφει από τη δουλειά μόνο το βράδυ και η κυρία Γιάννα που με φροντίζει είπε ότι μπορώ να βγαίνω βόλτα το απόγευμα αρκεί να μην μπλέκω σε μπελάδες. Και εδώ δεν υπάρχει κανένας μπελάς, μόνο ηρεμία». Ο Δημήτριος χαμογέλασε για πρώτη φορά μετά από μέρες. «Τότε έχουμε συμφωνήσει. Και, Σοφία, σε ευχαριστώ για ό,τι έκανες για τον γιο μου σήμερα». Η Σοφία χαμογέλασε, χαιρέτησε και έφυγε περπατώντας στο δρόμο, τα ξυπόλυτα πόδια της, κάνοντας έναν απαλό ήχο στην ακόμα ζεστή άσφαλτο. Ο Δημήτριος την παρακολούθησε να απομακρύνεται, μέχρι να εξαφανιστεί σε μια στροφή. Μετά επέστρεψε στο εσωτερικό του σπιτιού, με το μυαλό να βράζει από αντιφατικές σκέψεις. Βρήκε τον Αλέξανδρο στον κήπο, ακόμα καθισμένο στο σημείο όπου είχε παίξει με τη Σοφία, κρατώντας το σχέδιο που εκείνη του είχε δώσει. Το αγόρι κοιτούσε το χαρτί με μια έκφραση ικανοποίησης που ο Δημήτριος δεν είχε δει εδώ και πολύ καιρό. «Πατέρα», αναφώνησε ο Αλέξανδρος βλέποντας τον Δημήτριο να πλησιάζει,
Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια υπήρχε γνήσια χαρά σε αυτή την αναφώνηση. Γνώρισε στη Σοφία. «Είναι η καινούρια μου φίλη. Ξέρει να κάνει ένα σωρό ενδιαφέροντα πράγματα και με έμαθε να παίζω με κλαδάκια. Και ζωγραφίζει πολύ ωραία, κοίτα». Ο Δημήτριος κάθισε στο γρασίδι δίπλα στον γιο του, κάτι που δεν είχε κάνει ποτέ πριν. Το ακριβό κοστούμι λερώθηκε με το υγρό χώμα του κήπου, αλλά εκείνη τη στιγμή αυτό δεν είχε σημασία. «Πες μου για τη φίλη σου», είπε, πραγματικά ενδιαφερόμενος. Ο Αλέξανδρος άρχισε να μιλάει με ενθουσιασμό για τη Σοφία. Είπε ότι έμενε μακριά, ότι η μητέρα της δούλευε πολύ για να συντηρήσει την οικογένεια, ότι ήταν πολύ έξυπνη και ήξερε πράγματα που εκείνος δεν είχε μάθει ποτέ παρά τα τόσα ιδιαίτερα μαθήματα. Μίλησε για το πώς τον είχε ακούσει όταν της μίλησε για τη μοναξιά του, για το πώς δεν τον είχε κρίνει ή προσπαθήσει να δώσει ενήλικες συμβουλές, απλά προσέφερε τη φιλία και την κατανόησή της. Καθώς άκουγε, ο Δημήτριος συνειδητοποιούσε ότι ανακάλυπτε μια πλευρά του γιού του που αγνοούσε εντελώς. Ο Αλέξανδρος ήταν εύγλωτος, παρατηρητικός, ευαίσθητος. Είχε προσωπικές απόψεις και βαθιά συναισθήματα, πώς είχε περάσει τόσος καιρός χωρίς να το παρατηρήσει αυτό, πώς είχε αρκεστεί στο να γνωρίζει μόνο τον υποδειγματικό γιο των τέλειων βαθμών, αγνοώντας εντελώς το πραγματικό παιδί που υπήρχε πίσω από αυτή την πρόσωψη. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Ελένη παρατήρησε κάτι διαφορετικό στο οικογενειακό περιβάλλον. Ο Αλέξανδρος ήταν πιο ομιλητικός από το συνηθισμένο, μιλώντας για το απόγευμά του και για τη νέα φίλη που είχε κάνει. Η Ελένη άκουσε με ευγενική αδιαφορία, πιο απασχολημένη, με τη φιλανθρωπική εκδήλωση που θα διοργάνωνε την επόμενη εβδομάδα παρά με τις παιδικές ιστορίες του γιού της. «Αυτό το κορίτσι είναι από κάποια γνωστή οικογένεια?» ρώτησε όταν ο Αλέξανδρος έκανε μία παύση για να πιει νερό. «Μένει στο πέραμα», απάντησε ο Δημήτριος πριν προλάβει να μιλήσει ο Αλέξανδρος. «Η μητέρα της εργάζεται ως οικιακή βοηθός». Η Ελένη συνοφριώθηκε. «Πέραμα! Δημήτριε, δεν νομίζεις ότι είναι επικίνδυνο να αφήνεις το γιο μας να παίζει με παιδιά αμφίβολης προέλευσης? Δεν ξέρουμε τι είδους εκπαίδευση έχει λάβει αυτό το κορίτσι, τι αξίες έχει λάβει την εκπαίδευση που έχει σημασία», διέκοψε ο Δημήτριος, εκπλήσοντας τη σύζυγό του με τη σταθερότητα στη φωνή του. «Εκπαίδευση της καρδιάς. Δίδαξε στον γιο μας κάτι που εμείς, με όλα τα χρήματα και την κοινωνική θέση μας, δεν καταφέραμε να διδάξουμε. Πώς να είναι ευτυχισμένος?» Η Ελένη έμεινε σιωπηλή, μη συνηθισμένη σε αυτό τον αποφασιστικό τόνο του συζύγου της, όταν επρόκειτο για οικογενειακά θέματα. Ο Δημήτριος συνήθως άφηνε όλες τις αποφάσεις σχετικά με τον Αλέξανδρο σε εκείνη και στην κυρία Πετράκη. Αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό στα μάτια του εκείνο το βράδυ, μια αποφασιστικότητα που δεν αναγνώριζε. Μετά το δείπνο, ο Δημήτριος πήγε στο δωμάτιο του Αλέξανδρου για να του ευχηθεί καληνύχτα, μια άλλη συνήθεια που είχε εγκαταλείψει εδώ και χρόνια. Βρήκε τον γιο του ξαπλωμένο στο κρεβάτι, αλλά ξύπνιο, κοιτάζοντας σταθερά το σχέδιο της Σοφίας που είχε κολλήσει στον τοίχο δίπλα στο προσκέφαλο. «Πατέρα», είπε ο Αλέξανδρος όταν ο Δημήτριος κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, «μπορώ να κάνω μια ερώτηση?» «Θα άνοιξε μαθίασε, φυσικά γιέ μου, ό,τι θέλεις». «Γιατί η Σοφία είναι τόσο διαφορετική από άλλα παιδιά που γνωρίζω, δεν έχει τίποτα από αυτά που έχω εγώ, αλλά φαίνεται πιο ευτυχισμένη από τι ήμουν εγώ πάντα». Ο Δημήτριος σκέφτηκε προσεκτικά πριν απαντήσει. Ήταν μια βαθιά ερώτηση, που άγγιζε στην καρδιά σύνθετων κοινωνικών και υπαρξιακών ζητημάτων. Αλλά ο Αλέξανδρος άξιζε μια ειλικρινή απάντηση. Μερικές φορές, είπε επιλέγοντας προσεκτικά τα λόγια του, οι άνθρωποι που έχουν λιγότερα υλικά αγαθά μαθαίνουν να εκτιμούν περισσότερο τα πράγματα που έχουν πραγματικά σημασία, όπως η αγάπη, η φιλία, η συντροφιά. Η Σοφία ξέρει ότι η μητέρα της εργάζεται σκληρά για εκείνη, οπότε εκτιμά κάθε στιγμή που περνούν μαζί. Ίσως εμείς να έχουμε χαθεί λίγο μέσα σε τόσα πράγματα και να έχουμε ξεχάσει να εκτιμούμε αυτό που είναι ουσιώδες. «Τι είναι ουσιώδες, πατέρα?» Και ο Δημήτριος κοίταξε στα μάτια του γιού του και ένιωσε ένα βαθύ συναίσθημα να ανεβαίνει στο στήθος του. «Εσύ είσαι ουσιώδης, Αλέξανδρε. Όχι οι βαθμοί σου, όχι η υποδειγματική συμπεριφορά σου, όχι τα επιτεύγματά σου. Εσύ, το παιδί που γελάει όταν παίζει στο γρασίδι, που νοιάζεται για τα συναισθήματα των άλλων, που έχει μια γενναιόδωρη καρδιά, αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι σου και μου πήρε πολύ καιρό να το αντιληφθώ». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε,
και ο Δημήτριος είδε δάκρυα να αρχίζουν να σχηματίζονται στα μάτια του αγοριού. Αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν δάκρυα λύπης. Ήταν δάκρυα ανακούφισης, κατανόησης, μιας συναισθηματικής σύνδεσης που πατέρας και γιος δεν είχαν μοιραστεί ποτέ πριν. Ο Δημήτριος φίλησε το μέτωπο του Αλέξανδρου, του ευχήθηκε καληνύχτα και βγήκε από το δωμάτιο με την καρδιά γεμάτη από μια παράξενη αίσθηση. Ήταν τύψεις αναμεμειγμένες με ελπίδα, ενοχή αναμεμειγμένη με αποφασιστικότητα. Για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωθε ότι πραγματικά γνώριζε τον γιο του και ήταν αποφασισμένος να μην χάσει άλλη στιγμή από την παιδική ηλικία του Αλέξανδρου, να μην σπαταλήσει άλλη ευκαιρία να χτίσει μια πραγματική σχέση μαζί του. Εκείνο το βράδυ, πριν κοιμηθεί, ο Δημήτριος πήρε μια απόφαση που θα άλλαζε όχι μόνο τη ζωή του, αλλά και το πεπρωμένο ολόκληρης της οικογένειας Παπαδόπουλου. Αποφάσισε ότι θα μάθαινε από τη Σοφία Νικολάου, ένα 8χρονο κορίτσι από την περιφέρεια της Αθήνας, κάτι που όλες οι σχολές διοίκησης του κόσμου δεν είχαν καταφέρει να του διδάξουν, ότι η πραγματική επιτυχία δεν μετριέται με αριθμούς σε έναν τραπεζικό λογαριασμό, αλλά με την ικανότητα να κάνεις τους ανθρώπους που αγαπάς να αισθάνονται πραγματικά αγαπητοί. Τις επόμενες μέρες, η παρουσία της Σοφίας στην έπαυλη των Παπαδόπουλων έγινε μια αναμενόμενη και επιθυμητή ρουτίνα, ιδιαίτερα από τον Αλέξανδρο, που άρχισε να μετράει τις ώρες μέχρι τη στιγμή που θα έφτανε για τα απογευματινά τους παιχνίδια. Πάντα γύρω στις 2 το μεσημέρι, όταν ο ήλιος ήταν πιο δυνατός και το σπίτι βυθιζόταν στη σιωπή της μεσημεριανής περίοδου, ο ήχος του κουδουνιού ανήγγειλε την άφιξη του κοριτσιού που είχε φέρει χρώμα στη ζωή του πλούσιου και μοναχικού αγοριού. Ο Δημήτριος είχε δώσει οδηγίες σε όλους τους υπηρέτες να φέρονται στη Σοφία με τον ίδιο σεβασμό που έδειχναν σε οποιονδήποτε διακεκριμένο επισκέπτη της οικογένειας. Η κυρία Μαρία, η κριτικιά μαγείρισα, ήταν εκείνη που πιο γρήγορα αγάπησε το κορίτσι. Έβλεπε σε εκείνη κάτι οικείο, μια απλότητα και μια γλυκύτητα που της θύμιζαν τα παιδιά του τόπου καταγωγής της. Πάντα ετοίμαζε ένα ειδικό κολατσιό για τα 2 παιδιά, σάντουιτς με φρέσκα υλικά, φυσικούς χυμούς και μερικές φορές σπιτικά γλυκάκια που έκαναν τα μάτια της Σοφίας να λάμπουν από χαρά. Η κυρία Πετράκη, από την άλλη πλευρά, διατηρούσε μια στάση ευγενικής αλλά απόμακρης επιφύλαξης. Δεν αποδοκίμαζε ανοιχτά την παρουσία της Σοφίας, αλλά ήταν ορατή η δυσφορία της με εκείνη την παραβίαση της τόσο καλά εδρεωμένης ρουτίνας του σπιτιού. Παρατηρούσε από μακριά τα παιχνίδια των παιδιών, πάντα σε επιφυλακή για να διασφαλίσει ότι οι δραστηριότητες δεν παρεμβαίνουν στα ωράρια των ιδιαίτερων μαθημάτων του Αλέξανδρου. Ένα απόγευμα, περίπου μια εβδομάδα μετά την πρώτη συνάντηση, η Σοφία έφτασε στην έπαυλη με μια μικρή έκπληξη, μια υφασμάτινη κούκλα χειροποίητη από τη μητέρα της κατά τη διάρκεια των λίγων ελεύθερων ωρών που είχε. Η κούκλα δεν είχε τίποτα το ιδιαίτερο στα μάτια κάποιου που ήταν συνηθισμένος σε ακριβά παιχνίδια. Ήταν απλή, φτιαγμένη με υφασμάτινα ρετάλια και βαμβακερό γέμισμα. Τα μάτια ήταν άνισα κουμπιά και τα μαλλιά, κλωστές από ξεφτισμένο κίτρινο μαλλί. Αυτή είναι η ελπίδα, παρουσίασε η Σοφία με περηφάνεια, κρατώντας την κούκλα με στοργή. Η μητέρα μου την έφτιαξε τα περασμένα Χριστούγεννα. Είπε ότι κάθε παιδί πρέπει να έχει κάποιον να μιλάει όταν είναι λυπημένο ή φοβισμένο. Αλέξανδρος παρατήρησε την κούκλα με γνήσια γοητεία. Ποτέ δεν είχε δει ένα παιχνίδι φτιαγμένο στο χέρι, δημιουργημένο με τόση αγάπη και αφοσίωση. Όλα τα παιχνίδια του προέρχονταν από ακριβά μαγαζιά, υπερβολικά τέλεια, υπερβολικά ψυχρά. Υπήρχε κάτι ιδιαίτερο σε εκείνη την ατελή κούκλα που τον άγγιξε βαθιά. «Είναι πολύ όμορφη», είπε με ειλικρίνεια. «Η μητέρα σου πρέπει να σε αγαπάει πολύ για να φτιάχνει κάτι τόσο ξεχωριστό». Η Σοφία χαμογέλασε, αλλά ο Δημήτριος, που παρακολουθούσε διακριτικά τη σκηνή από το παράθυρο της βιβλιοθήκης, παρατήρησε μια σκιά θλίψης να περνάει από τα μάτια του κοριτσιού. Αγκάλιασε την κούκλα πιο σφιχτά και έμεινε μερικά δευτερόλεπτα σιωπηλή πριν απαντήσει. «Η μητέρα μου με αγαπάει πολύ, αυτό είναι αλήθεια, αλλά μερικές φορές ανησυχώ για αυτήν. Δουλεύει τόσο πολύ που όταν φτάνει σπίτι με το ζόρι μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Χθες κοιμήθηκε στην καρέκλα της κουζίνας γιατί δεν είχε δύναμη ούτε να φτάσει μέχρι το κρεβάτι». Αλέξανδρος ένιωσε ένα σφίξιμο στην καρδιά. Για πρώτη φορά στη ζωή του ερχόταν αντιμέτωπος με την πραγματικότητα των οικονομικών δυσκολιών που έπληταν εκατομμύρια ελληνικές οικογένειες. Η παιδική του προοπτική, μέχρι τότε περιορισμένη στο σύμπαν της άνεσης και της αυθονίας,
άρχιζε να διευρύνεται για να κατανοήσει άλλες μορφές ύπαρξης. «Η μητέρα σου με τι ασχολείται?» ρώτησε, πραγματικά περίεργος. Η Σοφία εξήγησε ότι η Κατερίνα εργαζόταν ως οικιακή βοηθός σε διάφορα σπίτια, καθαρίζοντας, πλένοντας ρούχα, οργανώνοντας ντουλάπες. Επίσης, έκανε έξτρα καθαρισμούς σε γραφεία κατά τη διάρκεια των Σαββατοκύριακων. Ο Δημήτριος, ακούγοντας τη συζήτηση, υπολόγισε νοητικά ότι εκείνη η γυναίκα πρέπει να δούλευε τουλάχιστον 12 ώρες την ημέρα, 6 μέρες την εβδομάδα, για να βγάλει τα απαραίτητα χρήματα, ώστε να συντηρήσει το σπίτι και να φροντίσει την κόρη της. «Ξέρεις τι θέλω περισσότερο όταν μεγαλώσω?» ρώτησε η Σοφία, αλλάζοντας θέμα με τη χαρακτηριστική φυσικότητα των παιδιών. «Θέλω να δουλέψω πολύ και να βγάλω αρκετά χρήματα, ώστε η μητέρα μου να μην χρειάζεται να δουλεύει άλλο. Θέλω να μπορεί να ξεκουράζεται, να διαβάζει βιβλία, να φροντίζει έναν κήπο, να κάνει χειροτεχνίες. Της αξίζει να έχει χρόνο για να είναι και εκείνη ευτυχισμένη». Αυτά τα λόγια αντιχούσαν στο μυαλό του Δημήτριου για ώρες. Ένα 8χρονο παιδί ήδη σκεφτόταν την ευημερία της μητέρας του, ήδη σχεδίαζε να θυσιάσει τη δική του παιδική ηλικία και νεότητα για να ανταποδώσει την αγάπη και τη φροντίδα που λάμβανε. Τι είδους άνθρωπο δημιουργούσε εκείνος? Ο Αλέξανδρος δεν ήξερε καν πόσο δούλευαν οι γονείς του, πόσο θυσιάζονταν για να διατηρήσουν το οικογενειακό βιωτικό επίπεδο. Ζούσε σε μια χρυσή φούσκα, όπου τα πάντα απλά εμφανίζονταν, χωρίς ορατή προσπάθεια, χωρίς φανερή θυσία. Εκείνο το απόγευμα, ο Δημήτριος πήρε μια ασυνήθιστη απόφαση. Κατέβηκε στον κήπο, όπου τα παιδιά έπαιζαν, και κάλεσε τη Σοφία να πάρει ένα κολατσιό στην επίσημη τραπεζαρία του σπιτιού. Το κορίτσι δίστασε, εκφοβισμένο από την ιδέα να μπει σε εκείνους τους πολυτελείς χώρους που έβλεπε μόνο μέσα από τα τζάμια των παραθύρων, αλλά ο Δημήτριος επέμεινε με ευγένεια. Η τραπεζαρία των Παπαδόπουλων ήταν ένα θέαμα πολυτέλειας, τραπέζι από ευγενές ξύλο για 20 άτομα, πολυέλαιος από αυστριακό κρίσταλο, εισαγόμενη ταπετσαρία από τη Γαλλία και ένα σετ κινεζικής πορσελάνης που άξιζε περισσότερο από ένα λαϊκό σπίτι. Η Σοφία μπήκε στο χώρο με γουρλωμένα μάτια, περπατώντας τις μύτες των ποδιών της πάνω στο περσικό χαλί, σαν να πατούσε σε ιερό έδαφος. Κυρία Μαρία σέρβιρε ένα περίτεχνο γεύμα. Φρυγανισμένο ψωμί με διάφορους αλιφές, εξωτικά φρούτα κομμένα καλλιτεχνικά, φυσικούς χυμούς σε κρυστάλλινα ποτήρια. Η Σοφία έφαγε με ευγένεια, αλλά ο Δημήτριος αντιλαμβανόταν την ντροπαλότητα και τη δυσφορία της μπροστά σε τόση επισημότητα. «Σοφία», είπε αφού τελείωσαν το φαγητό, «θα ήθελα να γνωρίσω τη μητέρα σου. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να έρθει εδώ κάποια μέρα να μιλήσουμε?» Η Σοφία εξεπλάγει με το αίτημα. «Φυσικά, κύριε Δημήτριε, αλλά μπορώ να ρωτήσω γιατί? Η μητέρα μου δεν έκανε κάτι λάθος. Έτσι δεν είναι?» Ο Δημήτριος χαμογέλασε μπροστά στην προστατευτική ανησυχία του κοριτσιού. «Το αντίθετο. Θέλω να τη γνωρίσω επειδή μεγάλωσε μια πολύ ξεχωριστή κόρη και θέλω να την ευχαριστήσω προσωπικά για το δώρο που έφερε στην οικογένειά μας». Το επόμενο βράδυ, η Κατερίνα Νικολάου εμφανίστηκε στην έπαυλη των Παπαδόπουλων. Έφτασε με λεωφορείο μετά από μια εξαντλητική μέρα εργασίας, φορώντας τα καλύτερά της ρούχα, μια απλή μαύρη φούστα και μια λευκή μπλούζα που ήταν δώρο από μία από τις εργοδότριές της σε κάποια περασμένα Χριστούγεννα. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα σε έναν απλό κότσο και κρατούσε μια μικρή τσάντα χειρός με κάποια έγγραφα, φοβούμενη ότι αυτή η πρόσκληση θα μπορούσε να είναι κάποιο είδος προβλήματος. Σχετικά με τις επισκέψεις της κόρης της, ο Δημήτριος την υποδέχθηκε στο λιγότερο επίσημο καθιστικό του σπιτιού, δίνοντας οδηγίες στην κυρία Μαρία να σερβίρει καφέ και μερικά σπιτικά γλυκά. Η Κατερίνα κάθισε στην άκρη της δερμάτινης πολυθρόνας, εμφανώς άβολα με το κομψό περιβάλλον, τα ροζιασμένα χέρια της σε έντονη αντίθεση με την κομψότητα των επίπλων γύρω της. «Κυρία Κατερίνα», άρχισε ο Δημήτριος, «θέλω να ξέρετε ότι η κόρη σας είναι μια ευλογία στο σπίτι μας. Ο Αλέξανδρος έχει αλλάξει εντελώς από τότε που άρχισε να παίζει με τη Σοφία. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια βλέπω τον γιο μου πραγματικά ευτυχισμένο». Η Κατερίνα χαλάρωσε λίγο όταν κατάλαβε ότι δεν επρόκειτο για παράπονο. «Η Σοφία ήταν πάντα ένα ξεχωριστό παιδί», είπε με μητρική περηφάνεια. «Από μικρή νοιάζεται για τους άλλους, πάντα θέλει να βοηθάει. Μερικές φορές νομίζω ότι είναι πιο όριμη από πολλούς ενήλικες εκεί έξω». Ο Δημήτριος έγνεψε καταφατικά. «Το παρατήρησα αυτό
Και παρατήρησα επίσης πόσο αφοσιωμένοι είστε σε εκείνη. Η Σοφία μου μίλησε για το πρόγραμμα εργασίας σας, για τα όνειρά σας να της δώσετε μια καλύτερη ζωή. Τα μάτια της Κατερίνας γέμισαν δάκρυα. Ήταν σπάνιο κάποιος να αναγνωρίζει και να εκτιμά τις προσπάθειές της. Οι περισσότεροι άνθρωποι έβλεπαν μόνο μια φτωχή γυναίκα που αγωνιζόταν να επιβιώσει, χωρίς να αντιλαμβάνονται το θάρρος, την αποφασιστικότητα και την αγάπη που οθούσαν κάθε μέρα της ζωής της. «Έχω μια πρόταση να κάνω», συνέχισε ο Δημήτριος. «Θα ήθελα εσείς και η Σοφία να έρθετε να μείνετε στον Ξενώνα, στο πίσω μέρος του κτήματός μας. Είναι ένα μικρό αλλά άνετο σπίτι, με 2 υπνοδωμάτια, σαλόνι, κουζίνα και μπάνιο. Σε αντάλλαγμα, θα μπορούσατε να φροντίζετε την οργάνωση του κυρίως σπιτιού μερικές ώρες την ημέρα. Θα ήταν μια ήρεμη δουλειά, με τακτικά ρεπό και έναν δίκαιο μισθό». Η Κατερίνα έμεινε σιωπηλή για αρκετά λεπτά, επεξεργαζόμενη την πρόταση. Ήταν μια απίστευτη ευκαιρία. Μια ευκαιρία να δώσει στην κόρη της συνθήκες ζωής που ποτέ δεν είχε φανταστεί δυνατές. Αλλά ήταν και μια ριζική αλλαγή να αφήσει τη γειτονιά όπου πάντα ζούσε, την κοινότητα που γνώριζε, τις γειτόνισσες που τη βοηθούσαν στις δύσκολες στιγμές. «Γιατί το κάνετε αυτό?» ρώτησε, θέλοντας να καταλάβει τα κίνητρα πίσω από μια τόσο μεγάλη γενεοδορία. Ο Δημήτριος σκέφτηκε προσεκτικά την απάντηση. «Επειδή η Σοφία με δίδαξε κάτι που είχα ξεχάσει. Ότι ο πραγματικός πλούτος βρίσκεται στις σχέσεις, στη γνήσια αγάπη, στην ικανότητα να κάνεις τη διαφορά στη ζωή των ανθρώπων. Μου επέστρεψε τον γιο μου, μου επέστρεψε την οικογένειά μου. Πώς μπορώ να ανταποδώσω κάτι τέτοιο?» Η Κατερίνα έκλαψε. Έκλαψε από ανακούφιση, από ευγνωμοσύνη, από ελπίδα. Για πρώτη φορά μετά από 8 χρόνια, έβλεπε ένα διαφορετικό μέλλον να διαγράφεται για εκείνη και τη Σοφία. Ένα μέλλον όπου δεν θα χρειαζόταν να εργάζεται 16 ώρες την ημέρα, όπου θα μπορούσε να δει την κόρη της να μεγαλώνει, όπου η Σοφία θα είχε ευκαιρίες για σπουδές και ανάπτυξη που εκείνη ποτέ δεν κατάφερε να της προσφέρει. «Δέχομαι», είπε με σπασμένη φωνή. «Δέχομαι με μεγάλη ευγνωμοσύνη, αλλά θέλω να ξέρετε ότι θα δουλέψω σκληρά για να αξίζω αυτή την ευκαιρία. Δεν συνηθίζω να δέχομαι χάρες δωρεάν». Ο Δημήτριος χαμογέλασε. «Δεν είναι χάρη, κυρία Κατερίνα. Είναι δίκαιη ανταλλαγή. Μου δίνετε την ευκαιρία να ανταποδώσω λίγο από αυτό που έκανε η κόρη σας για την οικογένειά μου». Σε μια εβδομάδα αργότερα, η Κατερίνα και η Σοφία μετακόμισαν στον Ξενώνα της έπαυλης των Παπαδόπουλων. Ήταν ένα απλό μέρος σε σύγκριση με το κυρίο σπίτι, αλλά για εκείνες αντιπροσώπευε τον παράδεισο στη γη. Ζεστό νερό στο ντους, ψυγείο που λειτουργούσε, μαλακό κρεβάτι, αρκετά ντουλάπια για τα λίγα ρούχα τους και κυρίως η δυνατότητα να είναι μαζί περισσότερο χρόνο. Ο Αλέξανδρος ήταν στον 7ο ουρανό. Οι καλύτεροι φίλοι του τώρα ζούσε σε απόσταση λίγων μέτρων, μπορούσαν να παίζουν όλη την ημέρα, να παίρνουν πρωινό μαζί, να κάνουν τις σχολικές εργασίες τους δίπλα-δίπλα. Για πρώτη φορά στη ζωή του δοκίμαζε τη χαρά του να έχει μία σταθερή συντροφιά, κάποιον που μοιραζόταν τις ανακαλύψεις του, τους φόβους του, τις χαρές του. Η Ελένη χρειάστηκε περισσότερο χρόνο για να αποδεχτεί τη νέα οικογενειακή διάρθρωση. Έβλεπε με καχυποψία εκείνη την παραβίαση της καθιερωμένης τάξης, εκείνη την εισβολή στον αποκλειστικό της χώρο, από ανθρώπους διαφορετικών κοινωνικών τάξεων. Αλλά ακόμα και εκείνη δεν μπορούσε να αρνηθεί τη θετική μεταμόρφωση που έβλεπε στον γιο της. Ο Αλέξανδρος ήταν πιο επικοινωνιακός, πιο χαρούμενος, πιο αυθόρμητος. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, έτρεχε στο σπίτι, γελούσε δυνατά, έκανε θόρυβο σαν κανονικό παιδί. Και ο Δημήτριος ανακάλυπτε κάθε μέρα κάτι καινούριο για την πατρότητα, για την οικογένεια, για τα πράγματα που πραγματικά είχαν σημασία στη ζωή. Μάθαινε από τη Σοφία και την Κατερίνα για αξίες που είχε ξεχάσει μέσα στην έξαψη των επιχειρήσεων. Απλότητα, ευγνωμοσύνη, γνήσια γενεοδορία. Άρχιζε να καταλαβαίνει ότι η επαγγελματική επιτυχία είχε νόημα μόνο όταν συνοδευόταν από προσωπική επιτυχία, από την ικανότητα να χτίζει στέρεες και στοργικές σχέσεις. Μεταμόρφωση στην έπαυλη των Παπαδόπουλων ήταν ορατή ακόμα και στους παλαιότερους υπαλλήλους. Υπήρχαν περισσότερα γέλια που αντιχούσαν στους διαδρόμους, περισσότερες ζωηρές συζητήσεις κατά τη διάρκεια των γευμάτων, περισσότερη ζωή να κυκλοφορεί ανάμεσα σε εκείνους τους μαρμάρινους τείχους που για τόσα χρόνια ήταν ψυχροί και σιωπηλοί. 2 παιδιά από διαφορετικούς κόσμους είχαν καταφέρει κάτι που δεν είχαν καταφέρει όλα τα χρήματα του κόσμου, να μετατρέψουν
ένα σπίτι σε ένα σπιτικό. 3 μήνες πέρασαν από τότε που η Κατερίνα και η Σοφία είχαν μετακομίσει στο κτήμα των Παπαδόπουλων και η μεταμόρφωση όλων των μελών της οικογένειας ήταν εντυπωσιακή. Ο Αλέξανδρος είχε γίνει ένα εντελώς διαφορετικό παιδί. Ομιλητικός, περίεργος, γεμάτος ενέργεια και σχέδια. Οι βαθμοί του παρέμεναν εξαιρετικοί, αλλά τώρα μελετούσε για δική του ευχαρίστηση. Όχι μόνο από υποχρέωση. Είχε ανακαλύψει την αγάπη για το διάβασμα, ειδικά για βιβλία περιπέτειας που μετά διηγούταν με ενθουσιασμό στη Σοφία κατά τη διάρκεια των απογευμάτων τους Τσίμους ο Δημήτριος. Επίσης άλλαζε με τρόπους που ο ίδιος δεν φανταζόταν δυνατούς. Άρχισε να έρχεται νωρίτερα στο σπίτι, ακυρώνοντας περιττές συναντήσεις για να περνάει χρόνο με τον γιο του. Εφάρμοσε μια νέα ρουτίνα. Κάθε Παρασκευή βράδυ ήταν αφιερωμένη στην οικογένεια, χωρίς εξαιρέσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ο ίδιος ετοίμαζε popcorn στο φούρνο μικροκυμάτων και έβλεπαν ταινίες μαζί στο σαλόνι, με τον Αλέξανδρο φωλιασμένο ανάμεσα στους γονείς του στον μεγάλο καναπέ. Η Κατερίνα είχε προσαρμοστεί θαυμάσια στη νέα ζωή. Εργαζόταν μόνο 6 ώρες την ημέρα, φροντίζοντας την οργάνωση του κυρίως σπιτιού, αλλά με αξιοπρέπεια και σεβασμό. Ο Δημήτριος είχε επιμείνει να έχει ασφαλιστική κάλυψη, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και όλα τα εργασιακά δικαιώματα. Για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή της είχε ελεύθερο χρόνο. Διάβαζε βιβλία δανεισμένα από τη βιβλιοθήκη της έπαυλης, φρόντιζε έναν μικρό λαχανόκηπο, που ο Δημήτριος είχε επιτρέψει στο πίσω μέρος του κτήματος και έραβε όμορφα ρούχα για τη Σοφία στις επαγγελματικές ραπτομηχανές που εκείνος είχε αγοράσει. Ελένη ήταν εκείνη που έδειχνε περισσότερη αντίσταση στις αλλαγές, αν και ακόμα και εκείνη άρχιζε να υποχωρεί σταδιακά. Αρχικά κρατούσε αποστάσεις από την Κατερίνα και τη Σοφία, αντιμετωπίζοντάς τες με τυπική αλλά ψυχρή ευγένεια. Ωστόσο, σιγά σιγά άρχισε να αντιλαμβάνεται ότι η παρουσία των δύο τους είχε φέρει μια γαλήνη και μια αρμονία στο σπίτι που δεν είχε βιώσει εδώ και χρόνια. Ήταν ένα απόγευμα Τετάρτης, όταν ο Αλέξανδρος ήταν στο μάθημα κολύμβησης και ο Δημήτριος σε μια σημαντική συνάντηση που η Ελένη είχε την πρώτη πραγματική συζήτησή της με την Κατερίνα. Τη βρήκε στο πλισταριό να διπλώνει ρούχα και παρορμητικά αποφάσισε να μείνει για να βοηθήσει. «Κατερίνα», είπε η Ελένη διστακτικά, «μπορώ να κάνω μια προσωπική ερώτηση?» «Φυσικά, κυρία Ελένη. Μπορείτε να μιλήσετε ελεύθερα. Πώς καταφέρνεις να είσαι τόσο ήρεμη με όλα αυτά? Να αλλάζεις ζωή από τη μια μέρα στην άλλη, να έρχεσαι να μένεις σε ένα τόσο διαφορετικό σπίτι από αυτό που ήσουν συνηθισμένη. Δεν σου λείπει η προηγούμενη ζωή σου?» Η Κατερίνα σταμάτησε να διπλώνει τα ρούχα και κοίταξε κατευθείαν την Ελένη. Ήταν η πρώτη φορά που η εργοδότριά της έδειχνε γνήσιο ενδιαφέρον για την προσωπική της οπτική. «Κυρία Ελένη», απάντησε με ειλικρίνεια, «δούλευα όλη μου τη ζωή ονειρευόμενη να δώσω μια καλύτερη ευκαιρία στην κόρη μου. Όταν ο κύριος Δημήτριος μας πρόσφερε αυτή την ευκαιρία, ήταν σαν ο Θεός να είχε ακούσει τις προσευχές μου. Φυσικά και μου λείπουν κάποια πράγματα από τη γειτονιά, οι γείτονες, η ελευθερία να είμαι ο εαυτός μου, χωρίς να ανησυχώ για την εθιμοτυπία. Αλλά βλέποντας τη Σοφία μου ευτυχισμένη, ασφαλή, με εξασφαλισμένο μέλλον, δεν υπάρχει νοσταλγία που να αξίζει περισσότερο από αυτό». Η Ελένη έμεινε σιωπηλή, επεξεργαζόμενη αυτά τα λόγια. Για πρώτη φορά άρχισε να κατανοεί τι πραγματικά παρακινούσε εκείνη τη γυναίκα. Μια μητρική αγάπη τόσο βαθιά που ήταν ικανή για οποιαδήποτε θυσία για το καλό της κόρης της. «Και εσείς, αν μου επιτρέπετε να ρωτήσω», συνέχισε η Κατερίνα με λεπτότητα, «είστε ευτυχισμένοι με αυτές τις αλλαγές στο σπίτι?» Η Ελένη αναστέναξε βαθιά. «Για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή ενοχλήθηκα. Ήμουνα συνηθισμένη στην ιδιωτικότητά μας, στις ρουτίνες μας. Αλλά δεν μπορώ να αρνηθώ ότι ο Αλέξανδρος είναι πιο ευτυχισμένος από ό,τι τον έχω δει σε όλη τη ζωή του. Και ο Δημήτριος επίσης είναι διαφορετικός. Πιο παρόν, πιο ανθρώπινος, αν μπορώ να το πω έτσι». «Ο κύριος Δημήτριος είναι καλός άνθρωπος», είπε η Κατερίνα. «Απλά χρειαζόταν να θυμηθεί τι έχει πραγματικά σημασία. Μερικές φορές χανόμαστε μέσα σε τόση βιασύνη και ξεχνάμε να κοιτάξουμε αυτό που έχουμε πιο πολύτιμο δίπλα μας». Αυτές οι συζητήσεις έγιναν συχνές. Η Ελένη άρχισε να αναζητά τη συντροφιά της Κατερίνας, ανακαλύπτοντας σε εκείνη μια σοφία ζωής που δεν έβρισκε στις φίλες της από την υψηλή κοινωνία. Η Κατερίνα, με τη σειρά της,
Βοηθούσε την Ελένη να βλέπει τη δική της οικογένεια με άλλα μάτια, να εκτιμά απλές στιγμές που προηγουμένως περνούσαν απαρατήρητες. Εν τω μεταξύ, η φιλία μεταξύ του Αλέξανδρου και της Σοφίας συνέχιζε να ανθίζει. Είχαν αναπτύξει τις δικές τους τελετουργίες. Κάθε πρωί έπαιρναν πρωινό μαζί στην κουζίνα, ενώ η Κατερίνα ετοίμαζε το μεσημεριανό. Το απόγευμα, αφού ο Αλέξανδρος τελείωνε τα ιδιαίτερα μαθήματά του, έπαιζαν στον κήπο ή εξερευνούσαν τις γωνιές του κτήματος. Η Σοφία είχε γίνει η έμπιστη όλων των μυστικών του Αλέξανδρου και εκείνος ήταν ο υπομονετικός ακροατής όλων των ονείρων και των σχεδίων της για το μέλλον. Ένα απόγευμα, όμως, συνέβη κάτι απρόσμενο. Η Σοφία ήταν πιο ήσυχη από το συνηθισμένο και ο Αλέξανδρος παρατήρησε ότι έμοιαζε ανήσυχη για κάτι. «Είσαι παράξενη σήμερα», παρατήρησε, καθώς έπαιζαν, κατασκευάζοντας κάστρα με τα τουβλάκια που ο Δημήτριος είχε αγοράσει, ειδικά για τα απογευματινά, τους παιχνίδια. Συνέβη κάτι. Η Σοφία δίστασε πριν απαντήσει. «Αλέξανδρε, μπορώ να σου πω κάτι, αλλά πρέπει να υποσχεθείς ότι θα μείνει μεταξύ μας». «Υπόσχομαι. Μπορείς να μιλήσεις». Η Σοφία πήρε μια βαθιά ανάσα. «Χθες βράδυ άκουσα τη μητέρα μου να μιλάει στο τηλέφωνο με την κυρία Γιάννα από τη γειτονιά. Έκλαιγε και της έλεγε για το πώς άλλαξε η ζωή μας, για το πόσο γενναιόδοροι ήσασταν εσύ και η οικογένειά σου μαζί μας. Αλλά μετά είπε κάτι που με έβαλε σε σκέψεις». «Τι?» «Είπε ότι μερικές φορές αναρωτιέται αν αξίζουμε όλα αυτά. Αν δεν ζούμε ένα όνειρο που μπορεί να τελειώσει ανα πάσα στιγμή». «Και έτσι φοβήθηκα, Αλέξανδρε. Φοβήθηκα ότι μια μέρα θα βαρεθείτε εμάς και θα πρέπει να επιστρέψουμε στην παράγκα». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. Ποτέ δεν είχε σκεφτεί αυτό, ποτέ δεν είχε φανταστεί ότι η Σοφία και η Κατερίνα θα μπορούσαν να ζουν με αυτή τη συνεχή ανασφάλεια. Για εκείνον ήταν ήδη μέρος της οικογένειας, ήταν απαραίτητες για την ευτυχία όλων στο σπίτι. «Σοφία», είπε με σοβαρότητα, «αυτό δεν θα συμβεί ποτέ. Είσαι η καλύτερη μου φίλη, η αδερφή της καρδιάς μου. Ο πατέρας μου λέει πάντα ότι έσωσε στην οικογένειά μας. Γιατί να θέλει να φύγετε?» Αλλά τα λόγια της Σοφίας φύτεψαν έναν σπόρο ανησυχίας στην καρδιά του Αλέξανδρου. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, παρατηρούσε προσεκτικά τη δυναμική της οικογένειας, προσπαθώντας να εντοπίσει σημάδια ότι οι γονείς του θα μπορούσαν να βαριούνται την παρουσία της Κατερίνας και της Σοφίας. Δεν βρήκε τίποτα συγκεκριμένο, αλλά η αμφιβολία είχε φυτευτεί. Ο Δημήτριος παρατήρησε την αλλαγή στη συμπεριφορά του γιού του. Ο Αλέξανδρος ήταν πιο ήσυχος, πιο παρατηρητικός, σαν να ανέλυε κάθε λέξη, κάθε χειρονομία των ενηλίκων γύρω του. Μετά το δείπνο, ο Δημήτριος τον κάλεσε για μια ιδιωτική συζήτηση στο γραφείο. «Αλέξανδρε, παρατήρησα ότι είσαι διαφορετικός σήμερα. Συνέβη κάτι?» Το αγόρι δίστασε. Είχε υποσχεθεί στη Σοφία ότι θα κρατούσε το μυστικό, αλλά η ανησυχία κατέτρωγε την ηρεμία του. Αποφάσισε να μιλήσει στον πατέρα του, εμπιστευόμενος την πρόσφατα ανακαλυφθήσα συναισθηματική τους εγκύτητα. «Πατέρα, η Σοφία και η κυρία Κατερίνα θα πρέπει να φύγουν κάποια μέρα». Η ερώτηση έπιασε τον Δημήτριο απροετοίμαστο. «Γιατί το ρωτάς αυτό?» Ο Αλέξανδρος του μίλησε για τη συζήτηση που είχε ακούσει η Σοφία, για τους φόβους και τις ανασφάλειες που εκείνη και η μητέρα της κουβαλούσαν. Ο Δημήτριος άκουσε τα πάντα με προσοχή, νιώθοντας ένα μείγμα θλίψης και αποφασιστικότητας να μεγαλώνει στο στήθος του. «Αλέξανδρε», είπε με σταθερότητα, «θέλω να ακούσεις καλά αυτό που θα πω. Η Σοφία και η κυρία Κατερίνα δεν είναι προσωρινές φιλοξενούμενες στο σπίτι μας. Είναι πλέον μέρος της οικογένειάς μας και την οικογένεια δεν την εγκαταλείπεις, δεν την αφήνεις πίσω. Αν εξαρτιόταν από μένα, θα έμεναν εδώ για πάντα. Αν εξαρτιόταν μόνο από εσένα», ο Δημήτριος συνειδητοποίησε ότι είχε πει περισσότερα από όσα σκόπευε. Η αλήθεια ήταν ότι η Ελένη, παρόλο που είχε προσκοληθεί σταδιακά στην παρουσία των δύο, δεν είχε ακόμα τοποθετηθεί ξεκάθαρα για μια μόνιμη παραμονή. Οι συζητήσεις μεταξύ του ζευγαριού για το θέμα αναβάλλονταν πάντα, σαν και οι δύο να απέφευγαν να αντιμετωπίσουν μια απόφαση που θα μπορούσε να προκαλέσει σύγκρουση. «Ο πατέρας σου έχει δίκιο, Αλέξανδρε». Και οι δύο γύρισαν και είδαν την Ελένη να στέκεται στην πόρτα του γραφείου. Μπήκε και έκλεισε την πόρτα πίσω της με σοβαρό αλλά όχι εχθρικό πρόσωπο. «Σας έψαχνα για να μιλήσουμε ακριβώς για αυτό», συνέχισε. «Σήμερα το απόγευμα είχα μια μεγάλη συζήτηση με την Κατερίνα. Μου μίλησε για τις ανασφάλειές της, για τους φόβους που αναφέρατε, και αυτό με έκανε να σκεφτώ πολλά πράγματα.
Ο Δημήτριος και ο Αλέξανδρος περίμεναν σε σιωπηλή ένταση. «Στην αρχή», συνέχισε η Ελένη, «ομολογώ ότι έβλεπα την παρουσία τους ως παρείσφρηση στην ιδιωτική μας ζωή. Ήμουν συνηθισμένη στα πρότυπά μας, στην ιδιωτικότητά μας, στη ρουτίνα μας. Αλλά τους τελευταίους μήνες συνειδητοποίησα κάτι που με κάνει να ντρέπομαι να παραδεχτώ. Δεν γνώριζα πραγματικά την ίδια μου την οικογένεια». Πλησίασε τον Αλέξανδρο και γονάτισε μπροστά του, τοποθετώντας τα χέρια της στους ώμους του. «Γιέ μου, πέρασα χρόνια τη ζωή σου ανησυχώντας για τα προσχήματα, για την κοινωνική θέση, για το τι θα σκεφτούν οι άλλοι. Και σε αυτή τη διαδικασία, παραλίγο να χάσω αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία, εσένα. Η Σοφία μου επέστρεψε τον γιο μου, όπως επέστρεψε και τον σύζυγό μου σε μένα. Πώς θα μπορούσα να θέλω να φύγει εκείνη και η μητέρα της?» Δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπο της Ελένης. Ήταν η πρώτη φορά μετά από χρόνια που έδειχνε τα συναισθήματά της με τόσο ανοιχτό και ευάλωτο τρόπο. «Θέλω να ξέρεις», συνέχισε, «ότι η Σοφία και η Κατερίνα θα έχουν πάντα μία θέση στο σπίτι μας και στην οικογένειά μας. Όχι ως υπάλληλοι ή φιλοξενούμενες, αλλά ως μέρος από εμάς. Αν το θέλουν φυσικά». Ο Αλέξανδρος πήδηξε από τον καναπέ και αγκάλιασε τη μητέρα του με μία δύναμη που δεν είχε λάβει εδώ και πολύ καιρό. Ο Δημήτριος πλησίασε και τύλιξε και τους δυο στην αγκαλιά του, σχηματίζοντας την πιο γνήσια οικογενειακή αγκαλιά που είχαν μοιραστεί εδώ και χρόνια. Την επόμενη μέρα, ο Δημήτριος πήρε μια απόφαση που εξέπληξε τους πάντες. Κάλεσε μια ανεπίσημη οικογενειακή συγκέντρωση στον κήπο του σπιτιού, συμπεριλαμβανομένων της Κατερίνας και της Σοφίας. Όταν όλοι είχαν συγκεντρωθεί κάτω από τη σκιά του μεγάλου δέντρου, όπου όλα είχαν ξεκινήσει, σηκώθηκε και καθάρισε το λαιμό του. «Θα ήθελα να μοιραστώ κάτι σημαντικό μαζί σας», άρχισε. «Τους τελευταίους μήνες η οικογένειά μας πέρασε μια βαθιά μεταμόρφωση. Μάθαμε για την αγάπη, για τις αληθινές αξίες, για το τι σημαίνει πραγματικά να είσαι ευτυχισμένος. Και αυτή η μεταμόρφωση ήταν δυνατή μόνο χάρη σε δύο πολύ ξεχωριστά άτομα. Κοίταξε, απευθείας την Κατερίνα και τη Σοφία. Κατερίνα, Σοφία, δεν βρήκατε απλώς μια θέση στο σπίτι μας. Βρήκατε μια θέση στις καρδιές μας και γι' αυτό η Ελένη και εγώ θα θέλαμε να κάνουμε μια επίσημη πρόταση. Το περιβάλλον γέμισε με ένταση προσδοκίας. Θα θέλαμε να μείνετε μαζί μας μόνιμα, όχι ως υπάλληλοι ή εξαρτώμενοι, αλλά ως οικογένεια. Θέλουμε να επισημοποιήσουμε αυτή την ένωση με τρόπο που να εγγυάται ασφάλεια και αξιοπρέπεια και για τις δυο σας». Κατερίνα έφερε τα χέρια στο πρόσωπό της, πολύ συγκινημένη για να μιλήσει. Η Σοφία κοίταξε τη μητέρα της, μετά τον Αλέξανδρο, μετά τον Δημήτριο και την Ελένη. «Τι σημαίνει αυτό ακριβώς?» ρώτησε η Κατερίνα όταν κατάφερε να βρει τη φωνή της. «Σημαίνει», απάντησε ο Δημήτριος, «ότι θέλουμε να υιοθετήσουμε τη Σοφία ως κόρη μας, αν συμφωνείτε. Θα ήταν νόμιμη αδερφή του Αλέξανδρου, νόμιμη κληρονόμος της περιουσίας μας, επίσημο μέλος της οικογένειας Παπαδόπουλου. Και εσείς, Κατερίνα, θα ήσασταν όχι μόνο υπάλληλός μας, αλλά συγγενής μας, κάποιος που θα έχει πάντα οικονομική και συναισθηματική ασφάλεια στο πλευρό μας». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν φορτωμένη με συναίσθημα. Η Σοφία κοίταξε τον Αλέξανδρο, που χαμογελούσε από αυτή σε αυτή, προφανώς εγκρίνοντας την ιδέα. Κοίταξε την Ελένη, που έγνεψε ενθαρρυντικά. Τέλος, κοίταξε τη μητέρα της. «Μαμά», είπε με τρεμάμενη φωνή, «εσύ τι λες?» Η Κατερίνα έκλαψε. Έκλαψε από χαρά, από ευγνωμοσύνη, από ανακούφιση. Για 8 χρόνια είχε παλέψει μόνη της να δώσει τα καλύτερα στην κόρη της, πολλές φορές αμφιβάλλοντας αν θα μπορούσε να παρέχει τις ευκαιρίες που άξιζε η Σοφία. Τώρα έβλεπε όλες τις προσευχές της να απαντιούνται με έναν τρόπο που ποτέ δεν είχε τολμήσει να ονειρευτεί. «Αν αυτό θέλεις, κόρη μου», είπε αγκαλιάζοντας τη Σοφία, «τότε αυτό θα κάνουμε. Αυτή η οικογένεια μας έδωσε περισσότερη αγάπη σε 3 μήνες, από όσοι λαμβάνουν πολλοί άνθρωποι σε ολόκληρη τη ζωή τους». Η Σοφία σηκώθηκε και έτρεξε να αγκαλιάσει τον Αλέξανδρο. «Θα γίνουμε αδέρφια στα αλήθεια», αναφώνησε. «Αδέρφια για πάντα». «Για πάντα», επιβεβαίωσε ο Αλέξανδρος και για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωσε ότι καταλάβαινε πραγματικά το νόημα της λέξης οικογένεια. Ο Δημήτριος και η Ελένη αντάλλαξαν βλέμματα, γνωρίζοντας ότι έπαιρναν την πιο σημαντική απόφαση της ζωής τους. Δεν άλλαζαν μόνο το πεπρωμένο της Κατερίνας και της Σοφίας, αλλά συμπλήρωναν τη δική τους οικογένεια, με έναν τρόπο που ποτέ δεν είχαν φανταστεί δυνατό. Ένα φτωχό κορίτσι από την
περιφέρεια της Αθήνας, είχε διδάξει σε μια πλούσια οικογένεια της ελίτ ότι η αληθινή αγάπη δεν έχει κοινωνική τάξη, δεν έχει τιμή και δεν γνωρίζει εμπόδια όταν βρίσκει καρδιές έτοιμες να τη δεχτούν. 6 μήνες αργότερα, σε ένα ηλιόλουστο πρωινό Σαββάτου, η έπαυλη των Παπαδόπουλων ήταν σκηνικό ενός εορτασμού που ποτέ πριν δεν είχε συμβεί μέσα σε εκείνους τους επιβλητικούς τοίχους. Δεν ήταν μια επιχειρηματική εκδήλωση με πομπόδη διάθεση ή μια γιορτή της υψηλής κοινωνίας. Ήταν κάτι πολύ πιο σημαντικό. Η επισημοποίηση της υιοθεσίας της Σοφίας Νικολάου ως Σοφίας Νικολάου Παπαδόπουλου. Νομική διαδικασία ήταν πολύπλοκη αλλά ικανοποιητική. Ο Δημήτριος είχε προσλάβει τους καλύτερους δικηγόρους της χώρας για να εξασφαλίσει ότι όλα θα γίνουν με τον πιο αξιοπρεπή και ασφαλή τρόπο. Η Κατερίνα διατήρησε την νόμιμη κυδαιμονία της κόρης της, αλλά τώρα η Σοφία είχε επίσης τον Δημήτριο και την Ελένη ως νόμιμους γονείς, με όλα τα δικαιώματα και τις προστασίες που αυτό συνεπαγόταν. Η γιορτή ήταν μικρή και οικία, ακριβώς όπως είχε αποφασίσει η οικογένεια. Ήταν παρόντες μόνο οι άνθρωποι που πραγματικά είχαν σημασία. Η κυρία Μαρία και άλλοι υπάλληλοι που είχαν γίνει αγαπημένοι φίλοι, η κυρία Γιάννα που είχε επιμείνει να έρθει από το πέραμα για να μαρτυρήσει την ευτυχία της πρώην γειτόνισσάς της και κάποιοι στενοί συνεργάτες του Δημήτριου που είχαν γίνει πραγματικοί φίλοι της οικογένειας με την πάροδο των ετών. Ο Λέξανδρος, τώρα 9 ετών, ήταν αγνώριστος. Το θλιμμένο και μοναχικό αγόρι που έκλαιγε κρυφά στο μπάνιο είχε μεταμορφωθεί σε ένα αγόρι με αυτοπεποίθηση, ομιλητικό και γεμάτο ενέργεια. Φορούσε κομψά ρούχα, αλλά τα μάτια του έλαμπαν με τη γνήσια χαρά κάποιου που επιτέλους είχε βρει τη θέση του στον κόσμο. Σοφία ήταν εκθαμβωτική με ένα γαλαζοπράσινο φόρεμα που η Ελένη είχε επιλέξει ειδικά για την περίσταση. Δεν ήταν υπερβολικά εξεζητημένο, αλλά είχε την απλή κομψότητα που τέριαζε τέλεια με την προσωπικότητα του κοριτσιού. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα σε ένα λεπτό χτένισμα, στολισμένο με μια μικρή τιάρα που ήταν δώρο από την Ελένη. Κατερίνα φορούσε ένα φόρεμα που η ίδια είχε ράψει σε μία από τις μηχανές που ο Δημήτριος είχε αγοράσει για εκείνη. Ήταν ένα απλό μοντέλο, αλλά άψογα εκτελεσμένο και ακτινοβολούσε από περηφάνεια και ευτυχία. Κατά τη διάρκεια όλων αυτών των μηνών, είχε μεταμορφωθεί όχι μόνο σωματικά, αλλά και συναισθηματικά. Η συνεχής κούραση είχε δώσει τη θέση της σε μια βαθιά γαλήνη και ακτινοβολούσε την ειρήνη κάποιου που επιτέλους μπορούσε να κοιμηθεί ήσυχα, γνωρίζοντας ότι η κόρη της θα είχε ένα ασφαλές μέλλον. Πιο συγκινητική στιγμή του εορτασμού ήταν όταν ο Δημήτριος σηκώθηκε να βγάλει λόγο. Είχε προετοιμαστεί για εβδομάδες, γράφοντας και ξαναγράφοντας τα λόγια του, αλλά όταν ήρθε η ώρα να μιλήσει, αποφάσισε απλά να ακολουθήσει την καρδιά του. «Φίλοι», άρχισε με τη φωνή του ελαφρώς πνιγμένη από συγκίνηση, «πριν από 1 χρόνο, αν κάποιος μου έλεγε ότι η ζωή μου θα άλλαζε εντελώς εξαιτίας ενός 8χρονου κοριτσιού που ζητούσε ένα ποτήρι νερό, θα νόμιζα ότι αυτό το άτομο ήταν τρελό. Αλλά η ζωή έχει τους μυστηριώδεις τρόπους της να μας διδάσκει μαθήματα που χρειαζόμαστε να μάθουμε». Κοίταξε κατευθείαν τη Σοφία, που χαμογελούσε ντροπαλά, ακόμα μη συνηθισμένη στο να είναι το κέντρο της προσοχής. «Σοφία, ήρθε στο σπίτι μας ως επισκέπτρια, αλλά κατέκτησε στις καρδιές μας ως κόρη. Δίδαξες σε έναν άνθρωπο που ήταν αιμονικός με τις επιχειρήσεις ότι ο μεγαλύτερος πλούτος βρίσκεται στις σχέσεις. Δίδαξες σε μια γυναίκα που ανησυχούσε για τα προσχήματα ότι η αληθινή ομορφιά προέρχεται από την καρδιά και επέστρεψε σε ένα μοναχικό αγόρι τη χαρά του να είναι παιδί». Ο Αλέξανδρος πλησίασε τη Σοφία και κράτησε το χέρι της, μια απλή αλλά γεμάτη νόημα χειρονομία. «Αλλά αυτό που με εντυπωσιάζει περισσότερο», συνέχισε ο Δημήτριος, «είναι ότι έκανες όλα αυτά χωρίς να χάσεις την ουσία σου, την απλότητά σου, τη φυσική σου γενεοδορία. Δεν έγινες αλαζονική με την άνεση, δεν ξέχασες τις ρίζες σου, δεν έχασες τη συμπόνια για τους λιγότερο προνομιούχους». Ήταν αλήθεια. Στους μήνες που ακολούθησαν τη μετακόμιση, η Σοφία είχε πείσει την οικογένεια να δημιουργήσει ένα πρόγραμμα υποτροφιών για παιδιά με οικονομικές δυσκολίες από το παλιό της σχολείο. Κάθε μήνα, ο Δημήτριος διέθετε ένα σημαντικό μέρος των κερδών της εταιρείας για τη χρηματοδότηση σχολικών υλικών, στολών και διατροφής για δεκάδες παιδιά από την περιφέρεια. Και Κατερίνα, ο Δημήτριος στράφηκε προς τη μητέρα της Σοφίας, «Μας δίδαξες για την αξιοπρέπεια,
για την αληθινή μητρική αγάπη, για τη γυναικεία δύναμη. Έδειξες ότι ο πλούτος του χαρακτήρα αξίζει περισσότερο από τον υλικό πλούτο. Πάντα. Η Κατερίνα σκούπισε ένα δάκρυ από το πρόσωπό της, πολύ συγκινημένη για να απαντήσει. «Γι' αυτό», κατέληξε ο Δημήτριος, «σήμερα δεν γιορτάζουμε απλώς μια νομική υιοθεσία. Γιορτάζουμε την ολοκλήρωση μιας οικογένειας, που χωρίς εσάς τις δύο ποτέ δεν θα ήταν πραγματικά ολοκληρωμένη». Μετά την ομιλία, η Ελένη σηκώθηκε και έκανε κάτι που εξέπληξε τους πάντες. Έβγαλε από τον λαιμό της ένα κολιέ με διαμάντια που φορούσε από τον γάμο της, ένα οικογενειακό κόσμημα που άξιζε μια περιουσία, και το τοποθέτησε προσεκτικά στον λαιμό της Σοφίας. «Αυτό το κολιέ», είπε με συγκινημένη φωνή, «ανήκε στη γιαγιά μου, μετά στη μητέρα μου, μετά σε εμένα, πάντα περνούσε από μητέρα στην πρωτότοκη κόρη. Και τώρα, Σοφία, είναι δικό σου. Όχι επειδή είσαι η πρωτότοκη κόρη βιολογικά, αλλά επειδή εσύ είσαι που έφερες την οικογένειά μας πίσω στη ζωή». Η Σοφία άγγιξε το κολιέ με σεβασμό, νιώθοντας το βάρος όχι μόνο των πολύτιμων λίθων, αλλά της ευθύνης και της αγάπης που αντιπροσώπευαν. «Θα το φροντίζω πάντα», υποσχέθηκε, «και μια μέρα θα το δώσω στην κόρη μου». Αφηγούμενη την ιστορία για το πώς μια οικογένεια έμαθε ότι αληθινή αγάπη δεν έχει σύνορα. Ο Αλέξανδρος τότε πλησίασε και έδωσε στη Σοφία ένα δώρο που ο ίδιος είχε ετοιμάσει, ένα άλμπουμ φωτογραφιών με όλες τις σημαντικές στιγμές που είχαν μοιραστεί από την πρώτη συνάντηση. Στην πρώτη σελίδα ήταν κολλημένο το αρχικό σχέδιο που του είχε δώσει εκείνη την πρώτη μέρα, τώρα φροντισμένο με αγάπη σε κορνίζα. «Για να μην ξεχάσουμε ποτέ από πού ξεκίνησε η φιλία μας», είπε, «και για να θυμόμαστε ότι μερικά από τα καλύτερα πράγματα της ζωής ξεκινούν με απλό τρόπο». Η γιορτή συνεχίστηκε ως το τέλος του απογεύματος, με απαλή μουσική, ζεστές συζητήσεις και πολλά γέλια. Δεν υπήρχε υπερβολική πολυτέλεια ή επίδειξη, μόνο η γνήσια ζεστασιά ανθρώπων που αγαπούσαν πραγματικά ο ένας τον άλλον, γιορτάζοντας μια ξεχωριστή στιγμή. Όταν ο ήλιος άρχισε να δει, βάφοντας τον ουρανό με πορτοκαλί και ροζ αποχρώσεις, η οικογένεια συγκεντρώθηκε στον κήπο όπου όλα είχαν ξεκινήσει. Κάθισαν στην ίδια σκιά του δέντρου, όπου η Σοφία και ο Αλέξανδρος είχαν γνωριστεί, αλλά τώρα ήταν 5 άτομα. Ο Δημήτριος, η Ελένη, ο Αλέξανδρος, η Σοφία και η Κατερίνα, ενωμένοι από δεσμούς που ξεπερνούσαν κατά πολύ τη βιολογία ή τον νόμο. «Ξέρεις τι σκέφτομαι μερικές φορές», είπε η Σοφία παρατηρώντας το ηλιοβασίλεμα. «Σκέφτομαι ότι ο Θεός είχε ένα σχέδιο από την αρχή. Ήξερε ότι ο Αλέξανδρος χρειαζόταν μια φίλη, ότι ο κύριος Δημήτριος χρειαζόταν να ανακαλύψει ξανά την οικογένειά του, ότι η κυρία Ελένη χρειαζόταν να βρει την καρδιά της και ότι εγώ και η μητέρα μου χρειαζόμασταν μια ευκαιρία, και μας ένωσε όλους την κατάλληλη στιγμή». Ο Δημήτριος αναλογίστηκε αυτά τα λόγια. Πράγματι, έμοιαζε απίθανο τόσες συμπτώσεις να καταλήξουν σε μια τόσο βαθιά και θετική μεταμόρφωση. Ίσως πραγματικά να υπήρχαν μεγαλύτερες δυνάμεις που εργάζονταν για να ενώσουν ανθρώπους που χρειάζονταν ο ένας τον άλλον και μεστιέ. «Και ξέρεις ποιο είναι το πιο απίστευτο κομμάτι όλων αυτών», πρόσθεσε ο Αλέξανδρος, «είναι ότι ξεκίνησε με κάτι τόσο απλό. Εσύ να ζητάς ένα ποτήρι νερό. Δείχνει ότι ποτέ δεν ξέρεις πως μια μικρή χειρονομία μπορεί να αλλάξει τα πάντα». Η Ελένη χαμογέλασε, θυμούμενη πως είχε αντισταθεί αρχικά σε αυτές τις αλλαγές. «Έμαθα ότι μερικές φορές πρέπει να βγεις από τη ζώνη άνεσής σου για να βρεις την αληθινή ευτυχία. Ότι τα καλύτερα δώρα της ζωής έρχονται τυλιγμένα με τρόπους που δεν αναγνωρίζουμε αμέσως». Η Κατερίνα, που είχε παραμείνει σιωπηλή παρατηρώντας εκείνη την οικογένεια, που τώρα ήταν και δική της, τελικά μίλησε. «Πάντα δίδασκα στη Σοφία ότι η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις, κάποιες καλές και άλλες όχι και τόσο. Αλλά τώρα μπορώ να της διδάξω ότι οι καλύτερες εκπλήξεις είναι αυτές που περιλαμβάνουν αγάπη, γενεοδωρία και το θάρρος να ανοίξεις την καρδιά σου σε ανθρώπους διαφορετικούς από εσένα». Όταν τα αστέρια άρχισαν να εμφανίζονται στον σκοτεινό ουρανό, ήταν ακόμα εκεί, συζητώντας για όνειρα, σχέδια για το μέλλον, ευτυχισμένες αναμνήσεις. Ο Αλέξανδρος και η Σοφία έφτιαξαν μια λίστα με όλες τις περιπέτειες που ήθελαν να ζήσουν μαζί. Να ταξιδέψουν για να γνωρίσουν διαφορετικά μέρη της Ελλάδας, να μάθουν νέες γλώσσες, ίσως μια μέρα να κάνουν ένα ταξίδι για να γνωρίσουν άλλες χώρες. Δημήτριος υποσχέθηκε
ότι θα υποστήριζε όλα τα όνειρα των δύο όσο φιλόδοξα κι αν ήταν. Είχε ανακαλύψει ότι το να επενδύεις στα όνειρα των παιδιών σου ήταν πολύ πιο ικανοποιητικό από οποιαδήποτε επιχειρηματική επιτυχία. Εκείνο το βράδυ, όταν όλοι είχαν αποσυρθεί, η Σοφία έμεινε ξύπνια για περισσότερη ώρα στο καινούριο της δωμάτιο, που τώρα ήταν διακοσμημένο με κομψά έπιπλα, αλλά διατηρούσε τη μοναδική προσωπικότητά της. Στον τοίχο δίπλα στο κρεβάτι ήταν κορνιζαρισμένο το αρχικό σχέδιο που είχε φτιάξει για τον Αλέξανδρο Ντεο, δίπλα σε μια φωτογραφία ολόκληρης της οικογένειας, συγκεντρωμένης κατά τη διάρκεια του εορτασμού της υιοθεσίας. Κοίταξε από το παράθυρο προς τον ξενώνα όπου είχε μείνει με τη μητέρα της και χαμογέλασε, θυμούμενη όλη τη διαδρομή που της είχε φέρει ως εδώ. Πήρε ένα χαρτί και άρχισε να ζωγραφίζει ξανά, όπως έκανε πάντα όταν ήθελε να καταγράψει μια σημαντική στιγμή. Αυτή τη φορά ζωγράφισε ένα μεγάλο σπίτι με πολλά φωτισμένα παράθυρα και 5 φιγούρες μπροστά, όλες πιασμένες χέρι-χέρι, περιτριγυρισμένες από πολύχρωμα λουλούδια και έναν ουρανό γεμάτο αστέρια. Κάτω από το σχέδιο έγραψε με τον ακόμα παιδικό γραφικό της χαρακτήρα «Η οικογένειά μου, όπου έμαθα ότι η αληθινή αγάπη μεταμορφώνει τα πάντα και ότι μερικές φορές οι καλύτεροι θησαυροί βρίσκονται στις καρδιές των ανθρώπων που λιγότερο περιμένουμε». Και έτσι, μια ιστορία που ξεκίνησε με τη φυσική δίψα ενός φτωχού παιδιού μετατράπηκε σε ένα ταξίδι για τη συναισθηματική δίψα που όλοι οι άνθρωποι κουβαλούν την ανάγκη να αγαπούν και να αγαπιούνται, να ανήκουν, να κάνουν τη διαφορά στη ζωή άλλων ανθρώπων. Η Σοφία Νικολάου, τώρα Σοφία Νικολάου Παπαδόπουλου, είχε βρει πολύ περισσότερα από ένα ποτήρι νερό εκείνο το απόγευμα του Δεκέμβρη. Είχε βρει μια οικογένεια και μια πλούσια οικογένεια είχε ανακαλύψει ότι ο πραγματικός της πλούτος δεν βρισκόταν στις τράπεζες ή τις επενδύσεις, αλλά στην ικανότητα να ανοίξει την καρδιά της στην ανεβόρον αγάπη που ένα απλό και γενναιόδωρο κορίτσι είχε φέρει στις ζωές τους.